Ο Rise μας αρέσει εδώ. Νομίζω ότι θα χτυπηθεί πάρα πολύ ο Rise με το mobility. Έχουν και πάρα πολύ CC οι άλλοι. Θα το πάρει όμως. Παιδιά, θα το πάρει. Οκ, θα το πάρει. Ενώ έχουν πάρα πολύ CC όντως οι άλλοι. Και Camille insta lock πάνω στην Αμπέσα. Skill match που έχουμε δει πολλές φορές. Που και οι δύο μπορούν να κερδίσουν ανάλογα πώς θα πάει η αρχή του παιχνιδιού και τι items θα βγάλουν. Οπότε αυτό είναι το πρώτο παιχνίδι της ημέρας. Ο νικητής όντως πάει MSI, παιδιά. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό το series. Θέλουμε να δούμε ποιος θα κερδίσει και ποιος θα δείξει τον καλύτερό του εαυτό εδώ πέρα. Τα comps και τα δύο είναι αρκετά δυνατά. Δεν μπορώ να πω ότι το comp ποιος κερδίζει. Έχουν draftάρει αυτό που θέλανε. Αλλά έχουμε super scaling ADs. Super scaling. Το giveaway λίγη σήμερα, ναι. Πάρ' το Λαμπρόβ, δικό σου! Αδερφέ μου. Πήραμε και charm και W. Μας αρέσει και το charm και το W. Ναι, εμένα δεν μ' αρέσει. Yeah, it does mean though on the bottom side, like you end up starting with the W for Han Sama, you have the charm for Caps as well, so pushing power for both those lanes is going to be removed quite a bit. And yes, you will be a little slow on getting back to lane here as Jojo, but because you don't have the Orb of Perception, that wave isn't going to be cleared out particularly quickly. So I think he's fine, as you see, to just waddle back and should be able to actually get the push at some stage or control over the lane because you started. Εντάξει, Flash δεν έκανε. Νομίζω ότι μια χαρά είναι, παιδιά. Νομίζω ότι ο Jojo μια χαρά είναι. Worth το πώς βγήκε όλο αυτό. Στο top μου αρέσει πάρα πολύ επειδή σε αυτό το matchup όντως αναγκαστικά παίζεις ξύλο, ρε. Παίζεις πάρα πολύ ξύλο. Οι T1 πέρασαν και MSI. Η Κορέα ακόμα έχει μια εβδομάδα regular. Που ξεκινάει την Τετάρτη με T1 versus. Hello, Chris. Ωραία, τώρα στο mid Yari μπορεί να πάρει Q, μπορεί να πουσάρει λίγο παραπάνω, αλλά δεν θέλει ε. Θέλει να μπορεί να κάνει poke με το electrocute. Πούσε ρε, καλησπέρα. Τι κάνουμε? Ήρθε να μας πάρει το headset. Παιδιά, θέλουμε ο Skewmont να κλέψει όλα τα kills, γιατί το κάνει αυτό, και να κουβαλήσει. Οκ, σήμερα θέλω να δω Skewmont Supremacy. Ωε. Εσείς πώς είστε? Απολαμβάνουμε στα μάτια το League of Legends. Χθες όχι τόσο, αλλά ήταν ωραίο series. Ήταν πολύ ωραίο 5 game series. Ο Caps δεν ξεκίνησε καλά, απλά ξεκίνησε με charm, παιδιά. Ξεκίνησε με charm, θέλει λίγο να το πετάξει. Εδώ μάθε μπαλίτσα, μας λέει ότι θα πάει το series 3-0. Έχει μπει πεπιστημένος. Ό,τι είπα. Εδώ έχουμε damage εκτός από side lane. Εντάξει, θα έχουμε πολύ ωραίο scale στο παιχνίδι και φαντάζομαι ότι όποιο carry πιαστεί πρώτο, είτε είναι η Senna είτε είναι ο Smolder, αυτή η ομάδα θα έχει το μεγαλύτερο πρόβλημα. Ο Jojo τώρα έχει όλο το πράγμα στο mid, αλλά ο Jungle το έχει πάρει ό,τι θέλει να πάρει. Μπορεί να κάνει recall, να ανέβει μετά στο top side. Η Arya εδώ πέρα θα ψάξει κάποιο early recall για να μπορεί να κάνει contest στο wave. Βλέπουμε ότι δεν έχει κανένα ποτάκι ο Caps, ενώ ο άλλος έχει 2 ποτάκια πάνω του και πουσάρει full. Ενώ ο Λάμπρος πήγε για να πάρει το Deep Vision, ενώ έχει φύγει μακριά ο Skewmont. Και εδώ ο Ελκιόγια μπορεί να σκέφτεται να φλασάρει κιόλας. Δεν ξέρω, μπορεί να είναι λίγο τρελαμένος. Το έπιασε, αλλά δεν είναι στο tower. Κοίτα, δεν είναι κακό. Δεν είναι κακό. Flash. Λαμπρόφ. Με το gang στο mid lane. Και του παίρνει και το flash. Ο Caps δεν φλασάρει. Το οποίο είναι πάρα πολύ καλό και θα πουσάρουν και το wave. Οπότε μετά ο Jojo πρέπει να καθαρίσει. Q, παπ, κανονάκι, φύγαμε πίσω. Beautiful.
Δεν ξέρει ποιος είναι το αντίπαλο support. Έχει κάποια ιδέα. He's not going to lose too much here. The good news for him is Caps doesn't pick up the kill, and he's still able to TP back in time to hold on to a CS advantage, but a small gold swing going the way of G2 for now. I mean, I think the bad news for him is this. Like, he has no summoner now, and the ability of Wukong just to Ο Han Sama το περπατάει με cleanse αυτό. Χάνει πάρα πολύ από το HP του και είναι και πάνω στο recall. Αλλά τουλάχιστον δεν χάνει το flash. Θα δούμε πώς μπορεί να πάει αυτό. Ο Αλβάρο χάνει και τα δύο summoners, οπότε δεν μπορεί να κάνει εύκολο engage. Ο Λαμπρόφ τώρα επιστρέφει κάτω. Και η Σένα μου μαζεύει stacks, okay. Θέλει το perfect RNG. Θέλουμε το perfect RNG. Yeah, I mean, I think he's been doing a fantastic job, and like to echo what Goldberg was talking about yesterday on the desk, it feels like he's kind of become that late game insurance plan for MKOI. The Smolder obviously just giving that story more emphasis, but Ο Σούπα έχει 14,3 KDA. Α, είναι versus τον KC αυτά τα stats. Says a lot, but I think yesterday we saw a little bit of a different story where Alvaro and Supa felt much more like they were trying to play through a strong 2v2 against Kalist and Targamas and see if they could take over a bit there. I just love it when players have those statement games, especially after things like the All-Pro comes out. He's the only MKOI player that wasn't a part of any of the top teams, and then he just has a performance like that. It just goes to show why the team believes in him and what he's capable of doing. Όποιο AD carry δεν σκελάρει καλά. Γιατί έχουν τρομερό skill και από τις δύο πλευρές. Εδώ έρχεται η Άρη. Το παίζουν γιατί η Άρη είναι σχετικά κοντά. Θα πεθάνει ο Λάμπρος. Το θέμα είναι τι μπορούν να πάρουν πίσω. Ο Jungler μου έκανε scuttle. Πολύ σοφή επιλογή, αλλά να πω κάτι. Δεν έπρεπε να τους αφήσουμε να μας τρέξουν εδώ πέρα. Ήμασταν σε πολύ καλό σημείο για να τους αφήσουν να μας τρέξουμε. Να τους αφήσουν, ναι, να τους τρέξουν. Wait, η Σένα έχει 25 stacks. Not bad. Ο Σμολτεράκος πήρε kill που τον βγάζει λίγο μπροστά στον gold, αλλά εντάξει δεν έχουμε κάποια ιδιαίτερη διαφορά σε κανένα lane ακόμα στο map. Λάμπρο πάλι mid είμαστε. Τι γίνεται? Currently sitting at 42, 225 really the breakpoint that we look for on the Smolder. There are smaller breakpoints. Όμως δεν πήγαν στο tower, δεν μπορούσαν. Ήτανε πολύ overextended εκεί. Θέμα είναι για ποιο λόγο δεν τους κλείσανε από πίσω οι υπόλοιποι. Someone flashed away and just carried the scorching breath to his team. Gave him extra kills. I'm sure Super will be very happy. It's a well-earned quadra. Oh, 100%. Really well-earned. I'm sure Super will be very happy if he gets one of those today. Lebrov looking up towards this top side. Hans Summer and Lebrov have been moved into mid because Grubs are spawning in 7 seconds time, and that's the reason Super and Alvaro are up here in top matching into caps. Τα θέλουμε αυτά. Ο Skewmon τα θέλει αυτά που είναι even στα CS. Δεν έχει βγει ακόμα μπροστά. Αλλά υπομονή. Το game θέλει υπομονή πάνω απ' όλα. Πήραμε ένα. Πήραμε μόνο ένα, αλλά από ό,τι φαίνεται δεν θα παίξουμε το fight. Εδώ ο Skewmon το σκέφτεται, καταλαβαίνει πως έχει καλό knock-up αν μπει. Αλλά φοβάται ότι μόλις μπει θα φάει stun Rel, stun Pantheon. Θα τον δυσκολέψει αρκετά από το να κάνει τα υπόλοιπα. Τουλάχιστον η Σένα στακάρει εδώ, παίρνει τα stacks από κάτω. Ήδη στα 30 και θα πάρουν το δεύτερο, οπότε παίρνουν το point. Αλλά σπέρα τι έκανε χθες ο Άπα, είδες, όχι με τυφλός. Τα stacks! Σένα! Διάφησε τα δύο stacks. Πληγώθηκα. Both AD carries are just happy to scale up, and one of the things I will say about Fearless, and we obviously bring this up especially as we find ourselves in these best of fives, is we have such a diversification of AD carry styles now. Είναι ένα stack και για τους δύο. Είναι ένα hook, πρέπει να πάρει το κάνον το support, γιατί αν πάρει το κάνον το support έχουμε guarantee soul στο πάτωμα. Keep him out on caps though. He's wandering down towards his bot lane, and there's a potential lockup from Broken Blade coming through. Lady mirroring in a little bit here. Jumps in. Broken Blade has that. Μπαίνουνε μέσα, το charm θα ψοχίσει. Κοίτα, το damage φαίνεται να είναι αρκετό. Θα φλασάρει ο Broken Blade το ulti αμπέσα. Αλλά δεν έχουν τώρα τα defenses ή κάπως να ξεφύγουν. Ναι, φλάσαρε μέσα η... η Καμίλ. Αλλά αφού ήρθε ο Ελιόια,
Δεν μπορούσαν να ξεφύγουν. Υπήρχε ένα attempt, ok, there was an attempt. Δεν μπορώ να πω όχι. Θέλουν κι άλλο. Skewmon με το κιλάκι. Το πήρε. Το πήρε. Γιατί έκανε Q! Γιατί έκανε Q! Oi. Denied. Θέλουν τον Skewmon, ψόφα από το tower. Βάρα τη ρέλ. Έκανε Q πριν τελειώσει το ε, ενώ αν το κρατούσε είχε range. Ήτανε close. A big wave into the topside turret, and because Broken Blade died in the exchange, he wasn't able to TP immediately up to that top side to pick it up. MKOI winning it on both sides of the equation. I very much agree, Dagda. We look back at the play, and you saw it on the minimap. Caps looking to make this play that he's made with Broken Blade many times before. Attack the side lane, try and get Broken Blade back into the game a little bit more. He ends up being traded though as Elyoya throws the ultimate in, and it's at this point where G2 should have just been happy with the trade. But they think that they've gotten so much damage down onto Elyoya, it should be an easy pickup kill for Skewmon, and then they can turn their attention to the tower. But Elyoya plays it super well. He flashes away, he connects the stun, and then he has his E to help him away to safety. Εμείς κανονικά είμαστε με G2. Γιατί οι G2 έχουν το Labrov και θέλουμε ο Labros να πάει στο MSI. Στη secondary τρέχει ο Kong. Το έχουμε ανοιχτό, δεν το έχουμε. Αλλά βλέπω έχει inspiration, λογικά free botes και lower cooldown sums και items. Ποιο είναι το αλλά, ποιο αλλά. Αλλά κάποιοι φίλοι μπορεί να είναι με την Koi. Είσαι με το για Skewmon και για Skewmon, εντάξει δεν θα πω ψέματα, ο Skewmon my goat. Άλλο τώρα που δεν πήραμε το κιλάκι. Αλλά θέλουμε να δούμε και τον Έλληνα, τους δύο Έλληνες μαζί στο International. Hello Μαριλένα, καλησπέρα. Βλάντι, Λαμπρόφ, MSI, τελικός μεταξύ, όχι εντάξει. Κάνουνε teleport. Πρέπει να μπουν τώρα στο Τζότζο. Και μόλις ο Τζότζο πάει να κάνει ulti, να φάει το ultimate της Καμίλ. Θα κάνει flash. Σπίτι σου. Το ulti Καμίλ κόβει τα channels για όσους δεν ξέρουνε. Οπότε δεν μπορεί να το κάνει αυτό. Ήξεραν ακριβώς τι γίνεται. Οκ. Και αν το έκανε λίγο πιο αργά. Δεν ξέρω αν μπορούσε να το παίξει ο Τζότζο καλύτερα. Αυτό που έκανε η Καμίλ είναι ότι πάτησε ρο και μόλις έκανε flash ο Τζότζο, έφαγε ulti Καμίλ. Και η ulti Καμίλ κόβει, άρα δεν μπορούσε να φύγει. Πίστευε πως η Καμίλ δεν θα προλάβει να κλικάρει. Ή θα το κάνει τόσο smooth που θα φύγει πριν ξεκινήσει το αντίπαλο ulti. Αλλά είναι δύσκολο αυτό. Ωραίο kill και flash. He almost got out. I think I'd have to watch the replay again because I did see a silence above his head as the Hexag Ultimatum comes out because it obviously stops you going through the realm warp. Because it's CC, right? So you can't leave the Hexag Ultimatum. But I'd have to see a replay to know for sure. Maybe it was just a mistiming error there from Jojo. Δεν ήταν mistiming. Δείτε εδώ. Thank you, observers. Let's have a look. Δεν νομίζω ότι άργησε να μπει. Απλά το κόψε. Let's go MKOI, νάτος ο traitor. Όσο λένε σε ποια ομάδα παίζει είναι ο Λάμπρος εδώ και ο Βλάντης τους KC. Πάλι. Let's go, θα προσπαθούμε. Ωραίο, Caps είναι μπροστά, αλλά ο Skewmon είναι πίσω, οι υπόλοιποι είναι even. 43 stacks στη σένα, σταμάτησε λίγο το turbo stacking του και 104 stacks στον Σούπα. Σούπα. Σε να πάει statistics Sieve πρώτο και μετά κλιβεράκι ή όπως χθες rapid fire. Να δούμε ποιο build θα πάει ο Hansama. Hansama seems very much on pace. 44 at 14 minutes into the game. Meanwhile, we look over at Super and he's at 106. So if we assume that 225 is that break point, he's also about just under halfway at about 14 minutes into the game. So it seems like both AD carries και οι δύο θα κάνουν αρκετά καλά. Γιατί όπως είπαμε η Σένα θέλει 100 stacks για να πούμε ότι απλά στάκαρε το θεό της. Ο Smolder θέλει 2.25 και οι δύο είναι κάπου στη μέση. Μετά τους έχω το giveaway, μόλις τελειώσει η σειρά το giveaway.
Παιδιά, ο Σούπ ανεβασμένος, νομίζω όλοι οι MKOI ανεβασμένοι. Η αλλαγή του Τζότο τους βοήθησε σίγουρα έχοντας έναν πιο mechanical mid laner. Βέβαια η Σένα ανέβηκε γιατί παίρνει πιο εύκολα ψυχές όταν φαρμάρει. Και όντως το ότι παίρνεις 2% παραπάνω crit σε κάθε 20 stacks σε βάζει στο 100% με 2 items, στα 100 stacks. Πριν ήταν ένας Πολωνός, πώς λεγόταν το προηγούμενο μύτη της MKOI? Ο Φρεσκάουι. Έφερα το τρελίνι αλλά καρμπονάρα με τον μπέικονάκι. Πάμε ρε Mad Mode, έτοιμος για φαγητό και η G2 φαίνεται να είναι έτοιμη να φάνε το αντίπαλο support, το damage δεν υπάρχει, περιμένει στο Q, κάνει ulti. Γυρνάνε στον Αλβάρο, μπορούν να πάρουν το kill στον Τζότζο, δεν έχει flash ο Τζότζο. Και το τσάρμα στο χ, αλλά το hook από το Λάμπρο μπορεί να βρει στόχο. Μαζεύει το kill ο Hans, ο Λάμπρος έχει πεθάνει, ο Σούπα περνάει πάρα πολύ DPS, κλένει από το Hans Sama, 1,8, παίρνει kill. Πιάστε και τον Ελιόγια, φέρτε και αυτόν πίσω. Double kill για τον Gaps. Και ένα huge fight, 4 για 1 μαζί με Herald. Nice! Nice! Και εδώ η Άρη βγαίνει πολύ μπροστά, αλλά και η Σένα πήγε 54 stacks με αυτό το fight. Όλα τα chains. Πάμε, πάμε! Ωραία, και η Σένα πάει κλιβεράκι, θα ανεβάσει τον damage από τους πάντες. Ο Caps θα πάρει και πύργο. Παιδιά, οι G2 φαίνονται να μην τους ματιάσω ρε φίλε, αλλά ο Λάμπρος φαίνεται πολύ καλύτερος στα playoffs, πολύ καλύτερος. Ο Hans Sama είναι πολύ πολύ καλύτερος και ο Caps αυτό το game κάνει τρομερή δουλειά. Εδώ πάνω το Q, εκεί που κάνει flash, νομίζω ήταν nice. Ο Hans έχει πάει back. Έχει αγοράσει ή όχι ακόμα? Θέλουμε να τον δούμε ανανεωμένο. 60 stacks για αυτός. Σε λίγο. Και το Σένα έχει στο drop rate. Γιατί παίζεται? Το Σένα ή είναι broken ή είναι χάλια. Δεύτερος δράκος, Σένα γιατί δεν καθόμαστε για τα stacks. Είναι 2 stacks ρε φίλε. Πανεολίν, θες να κάνεις ulti για να φτάσει ο Wukong στο play? Μπορείς. Καλό, ακύρωσε το knock-up, αλλά φλασάρουνε και οι δύο παιδιά, τον διάβασε. Τον έκανε flash, το flash ο Broken Blade για να πάρει το kill. Slow applied και μετά δεν έχεις χάσει Summoner στον Skewmond, απλά το ult του για να πάρει skill. Δράκο, Herald botlane για να πιέσει 2 towers. Και τώρα οι MKOI πρέπει να απαντήσουν πάνω σε αυτό το play. Όπου η απάντησή τους που είναι? Ο Pantheon τώρα κατεβαίνει bot. Πάμε λίγο. Πάμε λίγο, Τόκιο. Όχι. Όχι, όχι, όχι. Δεν το πήγε για εκεί. Αλλά έκανε rotate. Έκανε rotate topside. Big pace. Αν χάσουν τώρα οι πάνε loser bracket, ναι. Αλλά πάνε σε καλό σημείο στο loser bracket. Περιμένουν για πολύ καιρό. Πολύ κοντά σαν μάτσα αυτοί οι δύο. Πάρα πολύ κοντά. Yesterday, Jojo really popped off. He had incredible plays on the Ari, some great charms. His Leo was superb as well. Ο Τζότζο γιατί βγήκε σε φάση Steel Nero Cringe στη φωτογραφία. Began to show us that playoffs form again. He's definitely been putting the hurt onto Jojo thus far. The early plays towards mid, making sure that Jojo very uncomfortable in that mid lane. And now he kind of gets to run the map because he's already going for the reset, working up towards his third item. But I think in this sort of position,
Το stack. 61 stack στη σένα. Κοίτα, ο Σούπα είναι 182 stacks, φαρμάρει πολύ καλά. Στακάρει πάρα πολύ καλά. Τι shirt φοράμε Worlds 2024. Sponsored by Riot Games. Ελπίζω να μου στείλουν τίποτα για το MSI, γιατί για το άλλο τουρνουά δεν μου έστειλαν τίποτα. Με στεναχώρησε αυτό, δεν θα το κρύψω. Δεν μου έστειλαν τίποτα. Τους ζήτησα το footer και μου είπαν όχι. G2 focusing a lot of pressure on getting this mid lane tower down. They're also looking to make sure that Broken Blade can step up safely and push out those waves on the bot side. Artakan. Ωραία, άρα παίρνουμε τα πάντα πριν στακάρει ο Smolder και ελπίζουμε να φαϊτάρουν μαζί τους. Τα Dimension of Evil σίγουρα τον T1 δεν μπορούν να το δώσουν γιατί δεν είναι της Riot. Ωραία, free Artakan. Ο jungler μου γιατί περίμενα να το στυλάρει με το Q. Ήθελε να δει τι κάνουν οι αντίπαλοι, δεν ήθελε να δείξει ότι είναι Artakan. Φαντάζομαι ότι φίλοι υποπτευόντουσαν με το πώς ήταν στημένοι. Δεν είναι 1-5 πάντως ο jungler, δεν έχει πάρει kill. Κοίτα, σίγουρα αν η Σένα στακάρει καλά και φτάσει 120 stacks, θα έχει πάρα πολύ range. Οπότε ο Smolder μπορεί να τιμωρηθεί εκεί. Ο Hans ισχύει πως έχει χάσει σίγουρα 6 stacks από objective. Σίγουρα 6. Μπορεί να έχει χάσει και παραπάνω από το Herald, π.χ. μπορεί να είναι 8. Αλλά ο Ελιόγια έχασε τη ζωή του, οπότε μερικές φορές... Να το Skewmon με το kill steal. Μερικές φορές χάνουμε κάτι για να πάρουμε κάτι άλλο, κατάλαβες. Με νιώθεις. 200 stacks στον Σούπα. Φαίνεται καλό αυτό, πρέπει να φύγουνε. Μπαίνει μέσα ο Σούπα, 3v4 fight, κάνουν Realm Warp. Είναι πάνω στο λάμπρο, ο Caps θέλει να ντασάρει μακριά, αλλά πιάνεται από τα στάνα από τα CC και μετά τρώει ένα Q και είναι shutdown πάνω στο flash του για τον Σούπα. Τι έπιασε ρε ο Αλβάρο! Γιατί δεν τον κόψαμε πριν μπει. Παιδιά, ο Αλβάρο τους έσπασε. Μόλις γύρισε το παιχνίδι. Ευτυχώς είχαν τα Voids. Okay, μπήκε μέσα, τους έπιασε όλους πάνω σε combo Smolder, δείτε εδώ. Και πάνω σε Rise. Τι έπιασε ρε. Και το πρόβλημα ποιο είναι? Flash από Λάμπρο, flash από Caps, flash από Skewmon και πάλι πέθαναν. Κλασικό game space play ήταν αυτό, πολύ κλασικό game space play. Τώρα ο Smolder είναι ok. Η μόνη διαφορά στο παιχνίδι, πραγματικά η μόνη διαφορά είναι το mid, δεν υπάρχει άλλη. Ξέρεις κάτι, τώρα αγχώνομαι. Τώρα αγχώνομαι. Και στακαρισμένος Smolder σε λίγο. Είναι ρε φίλε εθισμένος, στακαρισμένος, oh yeah, oh yeah. Όπως λέγεται το τραγούδι. Ωραία, και η Σένα φτάνει στα 80. Φτάνει. 73 stacks που είναι, 72. 73, ok. Ξέρεις κάτι, τους παίρνουμε το red. Είναι good. Παίζουν πολύ καλά fights, φίλε, και η Αμπέσα που έχει φάει βρωμοκάμπ δεν είναι πίσω. Πώς ακριβώς η Αμπέσα δεν είναι πίσω? Και όχι απλά δεν είναι πίσω, είναι μια χαρά. Παίζουν fight. Ο Αλβάρο δεν έχει flash, μπαίνει πάνω στο Hans. Ο Hans έχει flash, μπορεί να φύγει από τον τοίχο, επιλέγει να παίξει το fight μαζί με την ομάδα του. Κάνει W, πετυχαίνει root και μπορεί να κάνει ulti. Ναι. Πιάνει δύο, μπαίνει μέσα ο Caps. Καθαρίζουν και τους δύο αυτούς και μετά πάνω στον Ελιόγια που θα πεθάνει πάνω στον τοίχο με την τελευταία του ανάσα να παίρνετε εκεί. Και τώρα ο Mirwin. Ω καημένε Mirwin. Έρχονται όλοι για να βγουν πάνω σου, αλλά
Θα σου πάρουν απλά το flash για τώρα και το tower σου στο bot. Με το root όμως να πετυχαίνει και τον faker, ο Caps να πεθαίνει, η υπόλοιπη ομάδα των MKOI πέφτει κάτω και ο Λάμπρος θα μείνει όρθιος στο fight. Θα πάρουν το ace, το tower, ο faker μπορεί να πέθανε, αλλά η G2 είναι μια χαρά. Ωραίος Han Sama με το big fight. Okay, ο Han Sama το έπαιξε πάρα πολύ smooth. Γιατί το fight ξεκινάει έτσι και εδώ ο Hans επιλέγει να μείνει στο fight, okay. Νιώθει την πίεση, αλλά μένει μέσα και δείτε εδώ. Μπαίνει για κάποιο λόγο ο Σούπα, μιλεί στον Λαμπρόφ. Μπορείτε να μου το εξηγήσετε αυτό. Τον έπιασε ο Λαμπρόφ πάνω στον τοίχο με hook. Καλά, εδώ πέρα ο Caps δεν χρειάζονταν να πεθάνει, αλλά δεν ήταν άσχημο. Γιατί επειδή πεθαίνει, βγάζει τον damage, εντάξει, καθαρίζουμε τους άλλους δύο. Αλλά ισχύει πως ο Σούπα πιάστηκε από τη λάθος πλευρά του τοίχου, τον έπιασε ο Nautilus και μετά απλά καθάρισαν. Σε ένα play το οποίο ήταν απαραίτητο. Λοιπόν, η Καμίλ τώρα είναι μπροστά, ο Χουκόνγκ είναι μπροστά, οι G2 έχουν το game όχι στο τσεπάκι, στην κολότσεπη για τώρα. Και πρέπει να το φέρνουν στην μπροστά. 85 stacks ο Τζον Σίνα. Tier 2 στην καπό. Παιδιά, πριν πόσα λεπτά είπα ότι είναι μπροστά η Αμπέσα? Πόσα λεπτά ήταν πριν? 2. 3. Μέσα σε 3 λεπτά η Καμίλη βγήκε μπροστά 2,5 χιλιάρικα. Μπήκε μέσα ο τρελός! Έχουνε πιάσει το AD carry μου. Το έκαναν burst. Αλβάρο, γαμημένε δαίμονα, σμερφάρι σήμερα, δεν θα πω ψέματα. Θα τον πιάσουνε, πολύ ωραίος ο BB. Είναι 3v2, αλλά δεν νομίζω ότι πρέπει να το παίξουν. Απλά δέχεσαι το γεγονός ότι έχασες κάποιο κόσμο και συνεχίζεις. Οκ, κρατιέσαι και λες rel no flash. Είναι το μόνο πράγμα που λες, rel no flash. Τους έχουμε στο επόμενο fight. Ο Αλβάρο 2 fights σε τι έχει κάνει. Δεν νομίζω ότι πιάστηκαν. Εδώ πέρα λένε τον έχουμε, αποκλείεται να μπει και δείτε τι κάνει. Μπαίνει. Και αυτό επιτρέπει στην ομάδα του να παίξει το πιο free fight της ζωής τους. Και είσαι Αλβάρο, δεν γίνεται αυτό. Αποκλείεται ο Αλβάρο ποτέ να πάει σε γαλλική ομάδα. Είναι Ισπανός. Ωραία παιδιά, ακούστε με λίγο. Θέλω να με ακούσετε πάρα πολύ. Προσοχή στο Σούπα. Οκ, προσοχή στον Σούπα ρε φίλε, έχει 4 items. Έχει 4 items. Και αν μας φτύσει καλά δεν έχει με τα counterplay. Τι κάτσαμε. Flash hook. Εδώ όχι ρε μαλάκα, πάλι ο Αλβάρο παίζει το fight, αλλά τον πιάνουμε charm. Τον σκοτώνουμε γρήγορα, μπαίνει μέσα ο Broken Blade, θέλει τον Σούπα, τον βρίσκουμε και θα πάρουν το kill hook πάνω στον Τζότο, τον έχουμε πιάσει και αυτόν είναι πάνω στο charm, δεν μπορεί να πάει πουθενά, θα πεθάνει η άλλη μια φορά και μετά μπαίνει μέσα ο Caps, boom boom pow, kill triple για τον Wukong, δώστε το quadra στη μαϊμού, όχι λένε. Εδώ ο Σκιούμοντ φώναζε πέντα, πέντα, αλλά δεν το δώσανε. Μπρο, δεξί κροσέ, αριστερό κροσέ και μετά είναι αυτό με το γόνατο που τον βαρά στο σαγόνι. Αυτό έγινε τώρα εδώ πέρα, το καταλάβατε. Δείτε τον Σούπα, αυτό έφαγε. Ο BB έχει τα μάτια του πάνω στον Σούπα και μου αρέσει τόσο πολύ. Μπρο, τον κυνηγάει. Τον κυνηγάει σαν τι? Όπως μία κότα κυνηγάει εμένα. Μιλάμε για τέτοιο κυνήγι, όχι για ιδίες. I like it. Ωραία, Hans, 5 stacks ακόμα λεβέτε μου, 5 stacks. Whatever practice they were doing during the regular season that Dylan Falco talked about is coming to the fore right now. MKOI no slouches themselves, but in this game just seem to have struggled to find too much 98 stacks.
Νομίζω τα παίρνει εδώ. Δίνει το κάνον σε κάποιον άλλον και έχει βγάλει τα stacks. Μάλιστα. Pantheon Rise was one of the big combos that we were looking at. So being able to disrupt that, put Jojo behind, stop him from being able to interact on either of the side lanes has really just set G2 up for success. And again, ρε φίλε, αυτό το game από τη μία δείχνει ότι ο Smolder, όσο μπροστά κι αν είναι σαν champion, αν η αντίπαλη ομάδα ξέρει να παίζει γύρω του, ξέρει να μπιουζάρει αυτό το pick και δεν τον αφήνει να παίξει, θα βγάλει value. Το βλέπετε ότι ενώ όλη η ομάδα είναι 2.500 πίσω, 3.000 πίσω, παραμένει μπροστά στο gold, αλλά δεν μπορεί να φαϊτάρει. Εκατό στα ξένα. Δεν πάει να το πάρει, φίλε, ο Hans άμα το κάνει επίτηδες. Γιατί δεν παίρνει το stack για να πάρει 100. Ξέρει ότι παίρνει crit. Ο Smolder έφαγε buff, στα προηγούμενα patch. Ο Hans Sama λέει, αυτά εδώ πέρα οι σφαίρες που μαζεύω τι κάνουν, ρε. Καλό φαίνεται. Λοιπόν, Αλβάρο, αν πιάσεις 5 man ult, ρε φίλε, οκ, κάτι κάνετε, αλλά δεν το βλέπω. Το βλέπω. Δεν το βλέπω. Το βλέπω. About where the tier 1 would usually stand in mid, G2 might use that as their chance to push forward. Baron expiring after this wave. They have 30 seconds left before Baron buff does go down. Obviously double. Ουσάρουν τρία lanes μαζί. Το Charm θα πετύχει από πίσω τον Ελιόγια, όπου θα μπλοκάρει το damage. Nice. Πάει ο Αλβάρο, δεν τον βλέπω τελικά. Ο Smolder εδώ κάνει πάρα πολύ damage και επηρεάζει το fight. Αλλά το Charm δεν θα βρει στόχο. Ο Mirwin σίγουρα ψάχνει μία ult πάνω σε ποιον. Στείνονται λίγο περίεργα οι G2, αλλά βαράνε τον πύργο. Τα minions καταφτάνουν και μετά ο Ελγιώκια παίρνει επιτικά βήματα πριν μέσα. Ο Λάμπρος πιάνεται, πεθαίνει. Πολύ ωραίο hook, δεν το θέλαμε, είναι αλήθεια. Μπορούμε να πάμε back. Μπορούμε να πάμε back. Οκ, μερικές φορές τα μισάρουμε αυτά. Big oopsie. Οκ, αυτό ήταν λίγο big oopsie. Damn. Wait. Είχανε 3 inhibs. Μπράβο, Λάμπρος Έλληνας. Ο Λάμπρος τώρα γράφει, ρε φίλε, γιατί να το λήξουμε, περνάω καλά. Αλλά έχουνε Smolder. Έχουνε Smolder και ένα κακό fight μακριά είμαστε, μάγκες, και ο Ryze είναι 4 items. Κοίτα, θέλετε να επικεντρωθούμε στα καλά νέα. Η Άρη, full items. Η Σένα, Infinity Edge. Πώς το λέγεις αυτό, Baron? Παίζεις τον Baron που βγαίνει σε 2 λεπτά. Έχεις, η αλήθεια είναι, Infernal Soul και Baron. Ναι, σκεϊλάρει ο Smolder, αλλά παίρνεις τόσα πολλά stats από αυτά τα δύο objectives, όπου είναι στο πλευρό σου. Ο Thor είναι χαζεμένος γιατί είπε ότι είναι το χειρότερο G2 roster ever. Γιατί χάσανε 3 games. Γιατί από ό,τι φαίνεται το να χάνεις 3 games, αν λέγεσαι G2, σημαίνει πως πρέπει να κλείσεις το μαγαζί. Λες και δεν έχουμε δει την D1 να τρολάρει σε κάθε regular και να σηκώνει παγκόσμιο 2 φορές σε ρί με έναν ακόμα τελικό. Μας φαίνεται περίεργο να χάνουμε regular. Όπα, μπορεί να το κάνει one shot. Αλλά παίζουνε το fight. Ο Skirmishes είναι σε πολύ καλό σημείο. Έχει βγάλει εκτός τον Jojo και δεν αφήνει το super να μπει μέσα. Έχουν πάρει 2. Το Charm δεν θα πετύχει, αλλά εντάξει, το Q κάνει τόσο πολύ damage, είναι full items. Ο Broken Blade κολλάει λίγο περίεργα και δεν πάει εκεί που θέλει, αλλά ο Caps είναι σαν θεός. Γυρνάνε πάνω στον Ελγιόγια, δεν μπορεί να κάνει damage καθόλου ο Pantheon και θα φαρμαριστεί. Όσο ο Σούπα μπορεί να πάρει ένα kill, 1500 gold μπροστά ο Δράκος, αλλά μέχρι εκεί 1-0 για την G2 για να περάσουμε, ρε φίλε, και σε game 2 σιγά σιγά να το δούμε και αυτό. Big. Πολύ ωραίο game. Μπράβο. Ξέρεις κάτι, και τα δύο έχουν σίγμα μέσα. Και τα δύο έχουν σίγμα. Ευτυχώς δεν πήρε Κασάντε. Το είπα μη θέλοντας να πάρει Κασάντε, γιατί δεν θέλω να βλέπω αυτό το pick. Με επηρεάζει. Παιδιά, πάμε να δούμε για το τι prediction θα ρίξουμε τώρα. Ποιος κερδάει game 2, η Koi ακόμα στο blue side. Φύγαμε! Main.
Στείλε μου μήνυμα. Φύγαμε. Game. Γιατί το planers δεν παίζουν Azir εναντίον tanks είναι τέρμα OP. Δεν θα διαφωνήσω. Πιστεύω ότι ο Azir έχει πολύ safe laning phase, αλλά σε τι comp θα τον κολλήσεις, τι θα πάρεις mid, τι θα πάρεις jungle. Θα κάνεις commit σε τόσο περίεργο comp. Δηλαδή θα μπορούσαν να κάνουν κάποιο swap που είναι AD top, AD mid, Azir top. Αλλά και το laning phase του Azir. Θέλω να σκεφτείτε ότι τώρα όταν παίξεις Azir vs Sion, ο Sion θα βγάλει MR item στην αρχή, θα του κάνεις 0 damage. Ότι σκεϊλάρει καλά πάνω σε tanks. Αλλά το laning phase του δεν θα κάνει και πάρα πολύ damage στην αρχή. Αλλά δεν είναι κακό, δεν είναι κακό. Υπάρχουν παίκτες και στον EU West και στον EUNEO που παίζουν μόνο Azir top. We're going to hand it over to Shox, who's standing by with Melzet. I wonder if she could ask just about how this draft is. Όχι, θα βγάλουν interview. Και ξέρετε τι σημαίνει αυτό. Πρέπει να φύγω από εδώ. Ο Πάτερ την ευχή σας. Θέλω να μου πείτε τι φοράει socks. Okay, κάποιος θέλω να μου πει πώς λέγεται αυτό που φοράει socks. Αυτό ήτανε, τρομερό. Πάω στη θέση μου πάλι. Φαίνεται περίεργο. Φαίνεται σαν cosplay. Κορσές, αυτό δεν είναι αυτοκίνητο. Τη Opel Corses, κάπως έτσι. Nicely done by LeBron. That's kind of the way you need to play this matchup, is just make sure that you're keeping the Leona off you with those pulverizers. And at the moment, it's still decent though. Super being able to get some good damage down. Close enough, close enough. Okay, close enough. You're looking towards, and in theory, these are kind of the things that you need is pushing lanes. Δεν παίζουν striker Ezreal, δεν ξέρω. Δεν είναι καν το πιο smooth skin, απλά παίζει να είναι ωραίο, είναι το πιο OG. Who's a bump plank? Where it's we get control with the Barts on bot side, we get that push thanks to the totality, and then we just look for. Pumplank, θες 28 kill γιατί είσαι fan του παιχνιδιού, να φανταστώ, γιατί θες ξύλο. We'll have to see if they can try and get it working for them again as you start to get like Dirks and stuff coming through for hand Samus, so we can actually get that push in the bottom side. God damn it. Λίγο ξεκίνησες duo με τον Nice και πάει χάλασες. It's fine. Full clear now completed for Aljoya before the Crows. Sorry, the Scuttle Crabs, my apologies, until they are on the Rift. It's just kind of what we've gotten used to with Ivan as a champion. You spend a lot of time just wandering around, which has both pros and cons. Εδώ το laning phase ξέρουμε πως πάει. Ένας καλός Jace μπορεί να βγει 20 CS μπροστά ρε φίλε και να πιέσει full τον Sion, αλλά αν ο Sion βγει έστω και λίγο καλά στην αρχή, μόλις βγάλει τα πρώτα αντικείμενα, ο Jace δεν έχει kill pressure, ειδικά αν ο Jace πάει Ghostplate πρώτο, χάνει ακόμα παραπάνω kill pressure εκεί. Γιατί θέλω να καταλάβετε ότι αν πάρει κάποιος Serrated Dirk, λοιπόν, θα σας κάνω εδώ πέρα μία παρουσίαση, ok. Serrated, πώς το γράψα έτσι. Okay. Το Serrated Dirk δίνει 10 lethality. Chat, 10 lethality τι σημαίνει? Ότι κατεβάζει 10 armor στον αντίπαλο. Okay. Για να αγοράσεις αυτό το item, πρέπει να πληρώσεις 1000 gold. Το μπλε. Παρ' όλα αυτά υπάρχει ένα item στο παιχνίδι, το οποίο λέγεται Cloth Armor. Το Cloth Armor σου δίνει 15 armor. Που τι σημαίνει? Ότι αν ο αντίπαλός σου πάει Serrated Dirk, που κάνει 1000 gold για να πάρει 10 lethality, εσύ βγάζεις Cloth Armor που κάνει 300 gold και το κάνεις counter, όχι μόνο counter, έχεις και παραπάνω armor. Με το 1 τρίτο της τιμής του αντικειμένου. Οπότε σας παρακαλώ, ακόμα και σε AD carries, αν παίζετε εναντίον AD που ξεκινάει με Serrated Dirk, βγάλτε ένα Cloth Armor, κάντε το Steel Caps. Δεν είναι καθόλου κακό, του κάνετε counter 1000 gold αντικείμενο με 300 gold. Το Serrated Dirk δίνει ρε φίλε και damage, αλλά τώρα σου δίνει 15 armor στο 1 τρίτο της τιμής. Στο 1 τρίτο. Του κες τον λόγο ύπαρξης από νωρίς. Αυτό που σας λέω ισχύει, δηλαδή τώρα που έβγαλε Chain Vest, το Broken Blade. Είναι ήδη πάρα πολύ tanky. Έχει smite, αλλά νομίζω το μαζεύει. Ναι, το μαζεύει πανεύκολα.
Αν του το έπαιρνε εδώ Skew θα έβγαινε πάρα πολύ μπροστά. Βλέπετε τη διαφορά στα CS. Αλλά έχει τα πάρει ο Ivern και μπορεί να μαζέψει τα golems με το smite και μετά να πάει top και να τα μαζέψει με το tap. That shield he's got around him, obviously giving him extra health as well as he stacks up. Also just pop the biscuit and the pot, so you can see immediately the health bar is shooting right the way back up, so he'll be fine. But I like the ideas here from Skimon of, hey, is there any wiggle room that I can have? But push him mid. Oh, Caps shuffled back, flashes away from Alvaro, who's still on the chase. The seismic shuffle will knock him back, but the Xanath Blade still connects with the root caller down. Jojo will be gifted. Δεν μπορώ να μιλήσω, παιδιά. Εδώ ο Caps. Πολλοί θα αναρωτιέστε γιατί φλάσαρε. Οκ. Όχι, δεν ήταν κακό φλάσ. Ο Caps είναι level 6. Φλάσαρε επειδή δεν έχει πάρει ακόμα ulti στα spells του. Οπότε πήγε να δημιουργήσει απόσταση από το επόμενο stun που μπορεί να φάει για να κάνει level up ulti και να την καβαλήσει μακριά. Αλλά δεν του βγήκε. Μπορεί να φάνηκε περίεργο, αλλά υπήρχε λογική πίσω από αυτό. A little bit of an issue for Super as that wave was frozen in the top side by Hans Summer, and it's going to be very hard for him to get back in here easily. Now that Alvaro's here, he can... Εδώ αλλάζουν από νωρίς, αλλά αλλάζουν σε αρκετά παρόμοιο σημείο. Το push το έχει Koi, αλλά το wave το περισσότερο το μάζεψε από ό,τι βλέπω η G2 είναι. Η G2 είναι και ένα wave μπροστά από τα CS. Και εγώ πάθη, μπήκαμε πολύ educational mode, φοβάμαι. Πήγαμε να κάνουμε τον μπαμπούς εκεί. Λοιπόν, επίσης, βλέπετε, έβγαλε σε Rated Dirk. Είναι αυτό που λέω για τον Jason. Για κάποιο λόγο δεν πάνε Cleaver. Όχι, που το Cleaver βγάζει παραπάνω νόημα. Αλλά δεν πάνε Cleaver γιατί. Θυμάστε γιατί έχουμε πει ότι δεν χρειάζεται να πάνε Cleaver κατευθείαν στο Jace. Γιατί ο Jace στο passive του, πάνω τους αριθμούς by the way, στο passive του όταν αλλάζει από canon form στο ranged form, η φάπα του που κάνει... Πού είναι ρε φίλε? Δίνει armor pen. Οπότε κάθε φορά που ο Jace από μιλή γυρνάει σε ranged και βαράει τον αντίπαλο, του κατεβάζει το armor και μπορεί να του κάνει full παραπάνω damage. Και στο μυαλό τους οι Jace players τι έχουν, ότι όταν πηγαίνεις στις 100 penetration δουλεύει πολλαπλασιαστικά. Που σημαίνει ότι όσο παραπάνω τις 100 penetration έχεις, τόσο λιγότερο value παίρνεις από κάθε source. Οπότε, άμα πας flat penetration, που είναι το lethality, δεν επηρεάζεται τόσο από αυτό. Γιατί πρώτα δουλεύει το τις 100 και μετά δουλεύει το flat. Άρα το κατεβάζει στο περισσότερο δυνατό armor που γίνεται. Γιατί δεν βρίσκω τους αριθμούς από το passive όμως. Τι το λέει. Irwin. Ωραίο juke. Έχει grasp, δεν έχει phase rush και θα τον φλασάρει τον τοίχο. Και δεν θα φλασάρει κανείς πάνω το Broken Blade, δεν είχε mana. Αν είχε mana μπορεί να βλέπαμε κάτι παραπάνω. Αλλά ωραίο escape, ωραία jukes, nice step boy. That's also just only good news for Jojo, because for every roam that Caps tries to make, it gives him an opportunity to free farm in the mid lane. Now, Hunt and Labrov have shown up to answer that. Κάποιο λόγο δεν μου λέει τα resistance, δεν πειράζει. I think Jojo is sitting pretty comfortably, especially when we know that normally in this matchup, the Azir can sometimes be in a lot of danger, but Jojo's had a fantastic time. Είχαμε ρε φίλε όντως για τεστ εδώ πέρα, όχι αστεία. They lose a plate bot, they lose a few minions bot lane. Broken Blade was able to TP top straight away to catch that wave, and in the mid lane, Hansama is able to catch that wave. Λοιπόν, διαφορές δεν έχουμε τρελές. Μπράβο στην Αφήρη που το κρατάει λίγο ζωντανό και στο top lane, πρακτικά bot, που τώρα ξανά άλλαξαν. Έχει πάρει ένα decent CS lead ο Hansama, όπου έχει πάρει και plates και με αυτά τα plates έχει βγει λίγο μπροστά στο gold. Παίζει lethality βάρους. Χρειάζεται να είναι μπροστά στο gold. Δεν θέλει ο Ezreal να έχουν τα δύο ίδια item spike. Γιατί αν ο Ezreal χτυπήσει δύο item spike και ο Varus έχει δύο, ο Ezreal έχει πλέον έκτημα. Ο Varus θέλει να είναι λίγο πιο μπροστά στο παιχνίδι κάθε φορά. Το πήγαινε σπαστικό. Αλλά το score είναι 1-0. Το μόνο kill που έχουμε δει είναι στο mid lane. Είναι πάνω στον Jojo Sina. To try and put things like the Jace behind, and I think that that's Koi's focus is that they want to make sure that they're keeping Mewin into that. Ωραία, ο σκύλος μου έχει πάρει ένα Void και έναν Δράκο.
Οι άλλοι έχουν πάρει 2 voids. Το ακούμε, το κρατάμε και το σεβόμαστε. Αλλά ο Sion πόσο gold? Τώρα να πούμε είναι 300 gold αρκετά για να μείνει πίσω ο Sion. Δεν χρειάζεται και λίγο παραπάνω. Όρο Λάμπρος ήρθε εδώ πέρα με κέφι και χαρά. Ωραία words. Ο Mirwin ξέρει ακριβώς τι γίνεται. Ξέρει ότι ο Άλιστερ είναι πάνω, ότι ο Skewmond είναι εδώ. Το θέμα είναι πως δεν έχει flash. Και κάνουν give up το dive. Το plate θα το πάρουν. Το παίρνει όλο broken blade. Και παίρνουν plate και teleport. Όπου αυτό το teleport δεν τους επηρεάζει. Γιατί ο Ivern και η Leona είναι mid. Που σημαίνει ότι οι Koi, ενώ και είναι ένα summoner για να σώσουν τον dive, δεν χάνουν πράγματα στο map. Δεν τα παίρνει ο Azir, αλλά τα μαζεύουν οι άλλοι στο mid lane και το plate είναι 10 HP. Πολύ τακτικό game, δεν μ' αρέσει, πριν το ξύλο. Πόσα kills είπαμε θέλουμε pump blank? Πολλά. Θέλουμε πολλά kills. Αλλά μέχρι τώρα, κυρίες και κύριοι, έχουμε έναν πολύ συντηρητικό Ivern με έτοιμο το Redemption, έναν Sion που γκαζώνει ευθεία πάνω στον αντίπαλο και αστοχεί τα πάντα, αλλά δεν έχει σημασία. Ο jungler σου είναι ένα φύρι και εδώ πέρα ο Mirwin, γνωρίζοντας ότι είναι dead, θέλει να πάρει το wave, θα δώσει το kill στον Skewmond. Και τώρα είναι που φοβάσαι, οκ. Τώρα είναι που φοβάσαι, γιατί ο Skewmond δεν είναι jungler που θέλεις να δώσεις lead. As you rightly said, Medic, G2 get themselves on the board. And the thing is, when you have something like a Jace and you're trying to play into the side, you need to play hyper aggressive to get the value that you want. So traditionally, what you would like... Ανεβαίνουν πάνω. Θέλουν να τσιζάρουν το kill. Θα μπορούσαν να... Oh my god, του πέταξε την Daisy πίσω! Του είπε πάρ' τη γυναίκα σου από εδώ. Μπρο, η Daisy τον ρώτησε καλησπέρα, ξέρετε πριν το σούπερ μάρκετ και της απάντησε έχω κοπέλα! Μπαμ! Σωστός, σωστός ο Broken Blade, δεν δίνεις δικαιώματα. Azir sidelane, πάντα ενοχλητικό. Πάντα πάρα πολύ ενοχλητικό. Mr. Dean, στο VOD είναι στο YouTube. Θα σε αφήσω να το απολαύσεις μόνος σου. Το τέλος. Κάτσε, ξέρει ότι τρώει collapse. Αν έτρωγε knock-up, τα λίγα είχε ulti, δεν ξέρω αν τον επηρέαζε αυτό. Θέλουμε το blue, αλλά είναι 3v3, ο Sion έρχεται γκαζώνοντας και αυτός. Παιδιά, μη μου κάνετε ερωτηματικά στον Τζότζο. Ξέρει καλύτερα. Because it's just so difficult to deal with, and it's something that G2 definitely lacked in winter and had lacked for a large part of spring, but it feels like every so often they get these comps that they just really understand how to get that jungle support working together. Hans chasing in with the movement speed from Yumu's there. Solar flare on. Θέλουν πάλι τον Caps. Και ο Καψερός εδώ πρέπει να φλασάρει. Θα τους σπάσουν και την ασπίδα από το Seraphs. Οκ, υπάρχει πίεση. Και ανεβαίνουνε. Πάμε σκιου! Τον νταϊβάρουμε αυτόν, δεν έχει ulti. Βλέπω αυτό. Πήγα να πω ulti σε ulti. Boom σε boom. Έλα εδώ του λέει. Μπρο. Τον αφήρει experience. Ο άλλος έκανε task 10 χιλιόμετρα. Τον φαρμάρει να φύρει με flash EQ, του πετάει τα σκυλιά. Και τώρα θα πάρουν και το tower. Οι G2 έχουν μία αναφύρη μπροστά 1100 gold. Και τι είπαμε, δεν αφήνει τον Skewmond να βγει μπροστά. Και όσο γίνεται αυτό, πρέπει να κάνει give up ο Mirwin το bot. Γιατί αν δεν κάνει give up droid dive, επειδή το bot του είναι στο mid και πουσάρει, ο Ivern είναι εκτός position. Δείτε που είναι ο Ivern. Η ερώτηση είναι, τι κάνει protect στο topside? Δεν υπάρχει κάτι να κάνει protect στο topside. Πάρα πολύ καλό. Νίρο, τι έλεγε χθες έκατσες να δεις? Έκατσα να δω 10 λεπτά. Είδα το χειρότερο fight της ζωής μου και το έκλεισα. Δεν μπορώ να βλέπω πια τι άλλο, απογοητεύομαι.
Οκ, η TL είναι, ρε φίλε, σαν το παιδί που έχεις, αλλά αυτό το παιδί δεν είναι καλό σε τίποτα, αλλά επειδή είναι παιδί σου το αγαπάς και δεν μπορείς, ρε φίλε, να το διώξεις από το σπίτι ακόμα. Οπότε απλά είναι λίγο περίεργη η σχέση μεταξύ. Τι λέω? Now! Νίρο, σταμάτα, φάμε μπαν. Ωραίο cleanse από το Hansama. Ο Λαμπρόφ φαίνεται να έχει τεράστιο θέμα, αλλά οι στρατιώτες του Αζίρ είναι λίγο στραβοί. Okay. Δεν θα πεθάνει. Εδώ σίγουρα ο Λάμπρος έπρεπε όχι να πεθάνει μόνο, έπρεπε να χάσει flash. Δεν έχασε τίποτα. Οκ, πάρα πολύ άνετα μπορεί να το περπατήσει. Δεν πέθανε κανείς, χάσαμε Sams, μπορούμε να κάνουμε μια αναλογία. Cleanse και heal, αυτή είναι η αναλογία που κάναμε, δεν είχε κάτι άλλο. Ήταν πολύ μικρό fight για το πόσο βαρύτητα φάνηκε να είχε. Farming up where they need to in the side lanes. You've got the kills on towards Skewmont, and again, this control that they've offered off of the pushing waves has just set themselves up perfectly. And now, Memkoi TP'ing in, they want the repeat performance. I mean, Broken Blades works his way down towards bot side, does have that unstoppable onslaught. Skewmont can eviscerate out of the back of the pit. Έρχεται από το bot lane. Έρχεται! Ω, ήρθε. Well, δεν πέτυχε τίποτα. Ο Λάμπρος τώρα δεν έχει ulti, κάνει flash μακριά. Μήπως και ζήσει ο Skew, είναι πάνω στο objective. Μπορεί να πάρει το Herald, πάει να πάρει το μάτι. Ο Αλβάρο είναι low, δεν θα πεθάνει ακόμα. Τρέχει μακριά. Περιμένει στον Broken Blade. Το καρφώνει κάτω στο πάτωμα. Όσο ο Skew κυνηγάει 2. Ο Τζότζο χρησιμοποιεί το δικό του τοίχο, αλλά πάλι τρώει knock-up. Γιατί η ελληνική αγελάδα είναι πάντα εκεί που πρέπει. Και τώρα ο Skew ψάχνει με το ulti του, πηδάει πάνω στον Ελιόγια και αυτός δεν έχει flash ο καημένος. Εξαφανίζεται από το Rift. Και δίνει άλλο ένα kill σε μία G2 που φαίνεται λοκαρισμένη. Μπράβο, μπράβο. Γιατί φαίνεται τόσο εύκολο? Από πού και ως πού η σειρά είναι τόσο εύκολη? Very. Η ελληνική αγελάδα πήρε value εδώ, δεν πέθανε. Ξαναγύρισε μέσα στο engage. Εδώ ο Αλβάρο μένει low, τον σώζουν. Αλλά μετά ο Μπίμπι τον καθαρίζει τον αντίπαλο. Και εδώ δεν ξέρει που να πάει ο Τζότζο. Γιατί η Ναφίρη με το kill που παίρνει reset στο ulti. Οπότε μετά κυνηγάει τον Λελιόγια που δεν μπορεί να ξεφύγει χωρίς flash. Έχει flash. Ναι, αλλά ο Λάμπρος τον θέλει. Θα τον εσηκώσει. Και θα τον κάνει και stun για να πάρουν το kill μαζί με το flash του Jace. Δεν είναι η G2 που ξέρει. It's really impressive to me the way in which they're just avoiding all of this poke. You're playing against Ezreal, Azir, Jace, and at no point does it feel like that their long-range threats are really that threatening. Through the chicane. Και τώρα τι θα τον κάνουνε? Και κυνηγάει, παιδιά, όχι απλά δεν τον ενδιαφέρει, θα πάρει και το flash του Σούπα. Τι κατάρρευση είναι αυτή που δέχεται η Κόη? Όι, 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 θα έχει πιει η Κόη, όπως λέει και ένα λαϊκό τραγούδι. Δίρο, ποιο τραγούδι το λέει αυτό? Έλατε. Ρε, θα δούμε 3-0. Θα δούμε 3-0. Brother. Κάτσε, νομίζω ότι οι κόοι θέλουν να δουν το giveaway. Θέλουν να γίνει το giveaway ψιλογρήγορα. There's so many tools on G2's side to prevent you taking access to those dark areas of map. It's just, I don't know how MKOI find the moments they need to bring it back. Now, I will say, Broken Blade having a fantastic game, but we're yet to see a good death from him. Okay? To really complete the full. Και το κάνουν χωρίς να παίζουν Jace, χωρίς να παίζουν Rumble, χωρίς να παίζουν Gwen. Πώς παίρνουν συμμετοχή? Κάτω στους πόντους σας, εκεί που είναι οι Pokeballs. Έχει μια επιλογή που λέει G522 giveaway. Let's go. Στο Game 3, δεν ξέρω αν θες να τα δώσεις όλα, γιατί αν είσαι 2-0 πίσω, το reverse sweep μοιάζει μακρινό και το να τα δώσεις όλα σε ένα Game 3
για να πας 2-1. Θα σου δώσει λίγο momentum, αλλά πάλι. Πάντως, θα ήθελα να δω λίγο πιο ανταγωνιστική σειρά. He did go over a ward, and I saw Alvaro kind of change his trajectory from mid lane to skirting down towards the bottom side. I wasn't sure if they were going to look for something, but Καλησπέρα, Σταύρο. and I don't think MCOI are really in a position to try and contest this, so they will just pick up the waves as they can. Jojo going back towards the top lane. Does have that Rylai's complete. We're seeing this a lot more after the AP item changes on 25 points. 3 δράκι. Το Herald. Ένα Void. 6 kills. Μία ιστορία. Η διαφορά στο jungle. 3.000 gold. Skewmond. Εγώ τα έχω πει, αλλά ο κόσμος... Παιδιά, ο Skewmond έχει 200 farm. Πώς θα τσιλάρουμε λίγο, φίλε μου. Είναι πολύ δύσκολο να παίξουν. Αν οι άλλοι θέλουν να κάνουν Atakan, μπορούν να κάνουν Atakan. Βέβαια, ο Atakan είναι και το objective όπου μπορεί να σου πετάξει το παιχνίδι. Γιατί αν το ξεκινήσουν, χάνουν πάρα πολλά resistances και εκείνο που Azir μπορεί να αποπάρει λίγο παραπάνω. Αλλά το value του Ivern σε αυτό το game, αν είναι να φέρει πάει Serpents, πού είναι το value του Ivern? It's a question of did he overpredict? Super didn't dodge at all, so he definitely overpredicted. Yeah, so Hansama probably thought he was going to keep walking, and then Super's like, no, I'm not going to do that. Πότε το Guardian Angel Atakan, αδερφέ μου, το Guardian Angel Atakan έχει βγει από το παιχνίδι. Τι εννοείς, λέει, έχει βγει? Ωραίος τείχος. Και ο Ivern δεν μπορεί να μπει μέσα. Είναι το meme που λέει let me in, let me in, αλλά δεν τον αφήνουνε. Πάει και ο Atakan. 3 λεπτά και κάτι έχουμε Soul. Και το Soul είναι regen, όπου πάνω σε Naafiri, Sion θα λειτουργήσει καλά. I think it's also the fact you can get the big AoE slow as well, because a lot of MCOI are going to be trying to take space through their own jungle. I mean, you're moving through those corridors. That AoE slow is a bit of a... Έχω καιρό αυτό το Drake με τον Sion passive. Βγαίνει πολύ σπάνια, φίλε μου, είναι 1% των φορών. Είναι μόνο για τους τυχερούς. What do we have in the tank for the next game? Because they kind of said, hey, look, they needed to change their priorities, try and get something that they could... Ήρο, περιμένω πώς και πώς να πάω σπίτι να παίξω 3v3, του είστε 3 line. Yeah, the big things Melzat talked about were getting side lane pressure and playing around objective fights, or river fights as he called them. They have definitely not had side lane pressure. Βλέπω lethality και στον Hans που είναι το λογικό, αλλά και στον Skewmont, όπου αυτό σημαίνει ότι θα πάει Serpents. Πες να μην πάει Serpents, πες να πάνε και οι δύο Edge of Night. Τους έχουν πάρει τα πάντα. Εγώ βλέπω ότι οι Koi εδώ και πάρα πολλή ώρα δεν μπορούν να μπουν στο jungle τους. Okay, τους έχουν βάλει full διόδια, δεν τους επιτρέπουν να πατήσουν μέσα και τους λένε γιατί βλέπω ένα emote του Kaidal στην οθόνη. What? Καλό, ωραίος ο Jojo εδώ πέρα. Okay, ξέρεις κάτι, αυτό το kill μπορεί να φαίνεται ασήμαντο, αλλά είναι shutdown στον Azir. Και ένα ωραίο flash το predict. Αλλά οι G τους συνεχίζουν και πιέζουν. Δεν σταματάνε να πιέζουν. Ζούνε μέσα στην αντίπαλη βάση. Τους έχουν όλα τα waves μέσα στα μούτρα τους να μην μπορούν να τα φαρμάρουν. Λέει εδώ πέρα ένας μεγάλος fan του stream. Πρώτη φορά λέει. Νίρο, σε βλέπω καιρό, αλλά πρώτη φορά γράφω. Μάγκης ο Ivern δεν μοιάζει στον μπρ παταπίν. Από ό,τι λέει ψέματα, έχει ένα δίκιο. Μοιάζει στον μπρ παταπίν. Να το πεις αυτό. Αν ο viewer έχει δίκιο, έχει δίκιο. Πάνε Baron. Wait. Ο Azir έκανε teleport bot lane γιατί πέθαινε. Και επειδή δεν έχει teleport, οι άλλοι πάνε να φορσάρουν Baron στο spawn.
Επειδή ο Azir είναι ο μόνος που μπορεί να σταματήσει το fight. Και ο Baron έπεσε. Ο Baron έπεσε ενώ έχει στα λίγια και lethality βάρους μέσα σε 20 δεύτερα. Τον burst run. Certified burst λέγεται αυτό. Θα πιάσουν τη Λεώνα, θα την κάνουν μπαλάκι του ping pong και θα φλασάρει από τον τοίχο για να ζήσει. Αλλά πήρε το flash ενώ έχει πάρει Baron και μετά μπαίνει ο Λαμπρόφ από το flank. Δεν ξέρω τι πετυχαίνει, αλλά είναι μόνος του πάνω σε 2, 3, 4 παίκτες στον Koi. Αλλά η Αγελάδα δεν μπορεί να κρατήσει για πάντα. Ο Σούπα όμως έχει κάνει πάρα πολύ τίμιο damage και θα πάρουν τον Σούπα ως αντάλλαγμα. Αλλά ο Τζότζο, φίλε, είναι μόνο αυτός που μπορεί να κάνει κάτι, παιδιά. Είναι μόνο ο Τζότζο. Έβλεπα το Λαμπρόφ σε όλο το fight, by the way, γιατί έκανε ένα περίεργο flank. Ήρθε, δείτε εδώ, έρχεται full από το backline ο Λαμπρόφ και κάνει W τον Τζότζο μέσα στην ομάδα. Μπήκε μέσα για να πάρει τον Τζότζο. Που είναι, ξαναλέμε, είναι το νούμερο 1 target. Τους έκανε λίγο κακ, γιατί μετά ο Τζότζο χωρίς flash βρήκε καλό τοίχο, αλλά το fight πήγε ψηλό even. Με το Soul να το παίρνει... Οι Koi πήραν το δράκο, οκ. Στολάρουν το game. Cleanse. Μείον 1. Πάντως το παλεύουνε. Τζότζο, δεν έχουμε λιάντρες εδώ για τον Sion. Το ξέρεις αυτό, Του κάνεις λίγο damage. Τελικά πήγαν διπλό Serpents. Μ' αρέσει το διπλό Serpents. Απλά έχει πάρει ένα extra long sport το Skewmond. Καλή τύχη με τις ασπίδες. Ποιες ασπίδες? Αυτό ακριβώς. Δεν υπάρχουν ασπίδες. Koi still have ways of winning this game just because their composition on paper it scales still very well. It's got a lot of range, it's got a lot of potential damage, and these sieges are where G2 is probably at the greatest risk because the poke, like, it's much harder to dodge. You can see Broken Blade doing his best to try and tank some of the poke that's coming through. Super is getting pretty low on mana. Θα το πάρουν το tower, ο Jace είναι mid. Εδώ το Sion κάθεται μπροστά από το Canon, ώστε το Canon να πάρει το tower και ο Sion δεν τρώει damage. Τι επίδειξη ισχύως είναι αυτή? Οι Genji το γύρισαν με D1 σε top tier 2. Ναι, αλλά κάτι λείπει από αυτό το game. Πάρε πάλι τη γυναίκα σου πίσω. Εδώ μπορεί να είναι σε tier 3. Ο Τζότζο το έχει δει. Δεν ξέρω τι το έχει δει. Παιδιά μου στέλνουν μηνύματα γιατί έχω ζητήσει διευθύνσεις, να ξέρετε, σπαμάρουνε συνέχεια. Λοιπόν, casually εγώ θα αναφέρω, casually, ότι υπάρχει μια διαφορά 4 επιπέδων ανάμεσα στους δύο παίκτες της ζούγκλας. Έχουμε να δούμε διαφορά 4 επιπέδων, πάρα πολύ καιρό. Ζητάει και να ξαναγράψει το σπέρμα, by the way. Δεν είναι αστείο αυτό. Exemplified why Koi's comp still has an avenue to win this game. Just because it is a difficult composition to siege with, it means that G2 will likely need either a very one-sided fight or another Baron to actually close out this game. Ο Jace ο καημένος παλεύει. Επίσης, θα πεθάνω ρε φίλε γι' αυτό. Οι Jace πρέπει να πηγαίνουν cleaver σε αυτά τα games. Οι Jace πρέπει να πηγαίνουν cleaver. Δεν ξέρω γιατί πηγαίνουν το άλλο. Γιατί τώρα, παίρνεις armor, παίρνει για τον εαυτό σου. Μπράβο. Sion έχεις αντίπαλο. Μήπως να πάρουμε cleaver, να βοηθήσουμε τον Ezreal που του κάνει 10-10 damage. Που παλεύει ο καημένος για να περάσει λίγο DPS. Ποιον κάνουμε πέρμα? Διάλεξε έναν και κάνε πέρμα μπαν. Αν πάει 3-0, ναι, σήμερα είναι ένα series. Τώρα έχουμε μόνο ένα best of 5. By the way, Pump Plank. Χρειάζεσαι τώρα εσύ ρε φίλε 2 fight. 3 fight. Χρειάζεσαι ένα θαύμα. Just trying to push MKoi back as far as possible, because at that point both the Baron and the Ocean Drake will have spawned.
I need a hero. Το λέει και το τραγούδι. Λεσβιάθαν, Πέρμαμαν. Πούσε ζεντάκια. Να, αυτόν κάντε Πέρμαμαν, μου στέλνει μηνύματα. This is kind of where it's like, if they can buy enough time for Jojo to be relevant, great, but as you say, 50 seconds until Soul means that you're just ticking away on that time, and you kind of need to find maybe some sort of miracle steal or some sort of miracle play. Hello Baron, hello Katsi. Είναι ακόμα στο δεύτερο, παιδιά. Τουλάχιστον το δεύτερο game. Δεν έληξε πάρα πολύ γρήγορα. Οι Koi προσπαθούν να το κρατήσουν, αλλά βλέπουμε καμία σχέση games με χθες. Χθες βλέπαμε ανελέει το ξύλο. Σήμερα το ξύλο έχει μειωθεί, οι G2 κρατάνε πολύ τον χρόνο τους. Τώρα αυτό είναι qualification για το MSI. Η ομάδα που κερδίζει πηγαίνει MSI και στο μεγάλο τελικό η άλλη ομάδα πέφτει loser bracket. Παει Daisy. Παει Daisy. Και είναι Soul. Εκτός και αν έχουν κάτι να πούνε με την τελευταία τους ανάσα. Ο Mirwin προσπαθεί να πάρει vision, καταλαβαίνει ότι είναι εκεί ο Caps. Και το Soul έχει πέσει. Καλή τύχη τώρα, ο Sion θα σας πάει τάπα. Ρε φίλε, εμείς μπορεί να λέμε ότι είναι Jover, αλλά εγώ βλέπω τον Azir να σκεϊλάρει. Οκ, και είναι Azir με Ivern. Σας λέω, έπεσε το tower. Βας. Αλλά ναι, σας λέω, είναι ένα κακό fight από G2. Αφού το game έφτασε εδώ, είναι ένα κακό fight. Αν ο Jojo πιούν βγάλει λαγό από το καπέλο, ρε φίλε με τους spammers, με τα fumble. To about 8.5k as they take the Baron. But we already saw it. Broken Blade was just happy to stand in front of the poke that was coming through from MKoi and stop them touching the wave. Now he's got an Ocean Soul, which means he cares even less. Yep. And you've now got the Baron again. I don't know how MKoi defend the base, and it feels like it's just kind of this slow, inevitable march from G2 towards the MKoi Nexus. Definitely feels like you use this time to think about game 3, because given how the game state is, it definitely feels. Πάει η κάμερα του Σούπα, την έσπασε παιδιά, έριξε μπουκέτο στην κάμερα ο Σούπα. Πα! Δεν παίζω λέει άλλο, δεν μπορώ. Εντάξει, η διαφορά είναι μόλις 8.500 gold. Μόλις. Γιατί δεν λήγουνε. Είναι μόλις 8.500 gold. I really loved G2's early game lane assignments because it really felt like MKoi just were dizzy afterwards, and I think this is something that's been missing from G2's game plan, but not anymore when it gets to playoffs. Παιδιά, έχουν πάρα πολύ poke, έχουν πάρα πολύ damage. Φλασάρει ο Αλβάρο μακριά για να μην φάει το knock-up. Η Daisy πάλι δεν μπορεί να καλύψει και ο Skewmon φέρνει wave από το mid, ο Skewmon level 18. Προσπαθεί εδώ ο Σούπας να βγάλει damage. Δεν μπορεί. Και ο Jojo κάνει wave clear. Θέλει να τελειώσει ο Baron. Όσο υπάρχει Baron, ακόμα και ο Azir είναι πιο αδύναμος. Jojo can't even get through the shield of Broken Blade. And look, he's good now. He's just casually healing it all back up. Πραγματικά casually. It's like that it is just the simple slow and painful death of MKoi here in game 2. Like they'll look for one last miracle fight. Ο Skewmon συνεχίζει το κακό farm. Ρε έτσι πάει, έτσι σε jungler. 312 farm. Και πάει να κάνει split push στο top. Επιτέλους κάποιος που παίζει ανθρώπινο jungle, ρε φίλο. Skewmon καταλαβαίνει το game. Λείπει μόνο. Ο Jojo! Τι έκανε ρε μαλάκο αδερφός. Παίζει να κουβάλισε το game, τώρα no joke. Τι παίζει ο Jojo! Δεν είναι καθόλου κακός, μπορεί να πάρει 2 kill και στολάρει το game. Ο Bro νομίζει ότι είναι ο Faker και ο Ruler είναι ο Hansama. Oi, oi, oi. Τον διάβασε full. Αυτό που κάνει ο Azir ξέρετε πόσο ρίσκι είναι. Γιατί
Αν ο Varus δεν φλασάρει, αλλά περπατήσει από την άλλη, δεν πιάνεται. Οκ, δείτε εδώ. Εδώ, αν ο Han Sama περπατήσει προς τα κάτω, δεν τρώει ulti. Ή αν απλά κρατήσει το flash για reaction. Αλλά το έπαιξε πολύ ωραία. Αυτό είναι item για τον Τζότζο. Έβγαλε ολόκληρο το Μορέλο. Γιατί? Wait, γιατί βγάλαμε Μορέλο? Για το Soul. Βλέπει το Soul, βλέπει το item του Sion. Φοβάται. Φοβάται το πόσο heal μπορεί να κάνουν. Αλλά το build του είναι useless. Για να καταλάβετε, ο Τζότζο παίζει σε ένα build που έχει Ζόνιας, Μορέλο, Ράιλαϊς. Αδερφέ μου, δεν κάνουμε και πάρα πολύ damage που είναι λίγο επικίνδυνο για ένα τέτοιο game. Hansama won't have his flash for the next 3 minutes or so, and Alvaro's solar flare looms large in the distance, especially with there being an Elder Dragon fight as a possibility in a minute 30. Skewmond incredibly strong. Ωραία, γιατί έχουν Ocean Soul, έχουν πάρα πολύ heal από αυτό. Σας είπα, είναι ένα λάθος αυτό το game. Ένα λάθος και το κρατάνε οι Koi. Το κρατάνε με νύχια και με δόντια, μπορεί να δούμε Elder. Παιδιά, έχουμε ακόμα πολύ δρόμο. Όταν τελειώσουμε σήμερα θα σας δείξω και το bracket για να ξέρετε τι γίνεται. Αλλά όλες οι ομάδες είναι ακόμα μέσα, καμία δεν έχει αποκλειστεί. Έβγαλε Sojin ο Ezreal. Οπότε ο Ivern σου που είναι 5.000 πίσω είναι Ivern τουλάχιστον. Και μπορεί να σαπορτάρει σε όλο το movement το οποίο δημιουργείς. I will say though, at this stage, right, like, Skewmond isn't getting any stronger. He's like, sure he's got one item, but it's not going to be like, Τρώω εγώ in theory, FPS he's drops going ή to το be a stream. massive late game threat in this position. Remember? Starting to teeter off a little bit as well. Still decent. Πες να είναι το stream τους. Yes, Broken Blade is an issue, but I think MCOI are kind of hitting a bit of critical mass themselves, so I think G2 still needs to be... Elder σε 5. Όποιος κάνει mistake εδώ χάνει σίγουρα. Οι G2 πρέπει να παίξουν προσεκτικά, να πάρουν το vision, να κάνουν το pick. Μόλις κάνουν το pick, μπορούν να κάνουν Elder. Και μόλις πάρουν Elder, κερδίζουν. Οι Koi παίζουν επιθετικό position, πάνε για το objective. Wait, 50-50. Cameraman! Το πάνε 50-50, δεν το πιστεύω. Ποιος? Το έκλεψε. Όχι, δεν το έκλεψε. Περίμενε, ο Τζότζο είναι back. Και έχουν πάρει Elder. Ο Τζότζο κάνει τον τοίχο, κάνει damage, φεύγει στο base. Wave από το top. Αλλά το tower υπάρχει. Τώρα το tower πέφτει, πάνε για το δεύτερο. Τα towers μπορούν να κάνουν respawn. Προσπαθεί να γυρίσει πίσω η Koi και έχει members. Με το tower να πέφτει στο τέλος. Αλλά τα towers γίνονται respawn. Και τώρα κυνηγάνε τον BB. Οκ, έχουν πάρει 2 kills. Skewmond και Labrov πέθαναν θέλοντας να στολάρουν recalls και να κλέψουν το objective, αλλά δεν το κλέβουνε. Και ο Τζότζο ζει! Ο Τζότζο επέλεξε να φύγει από το fight και να κάνει recall για να σώσει το παιχνίδι. Παιδιά, τα towers θα ξαναβγούν, έχουνε Baron. Θα πάρουνε Baron! No way! Έγινε το mistake, το game είναι even. Το game, μη ειρωνικά, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, είναι even. Wait, δεν έχουνε smite. Αλλά δεν πάει κανείς, δεν πάει κανείς, δεν πάει κανείς, δεν πάει κανείς, πήρανε Baron. Αυτό το play δεν ξέρω πώς βγήκε. Okay, δεν έχω ιδέα πώς βγήκε, αλλά βλέπαμε ένα παιχνίδι το οποίο ήταν stomp. Ένα παιχνίδι το οποίο πήγαινε να λήξει πάρα πολύ νωρίς. Και έχουμε πάει στο 40. Yo. Ο Ivern έχει 4 items και έβγαλε επιτέλους και το Ardent Sensor.
attack speed στον Azir ακόμα παραπάνω. Ρο, παίζει. Περίμενε λίγο. Παίζει. Όντως να το καταφέρουνε. I think they're thinking of using the Talia ult to try and end the game. I'm gonna have a quick look at Caps. Is he sitting on a blue pot? It looks like right now he doesn't have one equipped. Because if you get one of those, it really does help with. Κοίτα, ακόμα οι G2 είναι μπροστά. Upgraded bots, έχουν το soul, έχουν τον attack can. Έχουν τα περισσότερα πράγματα στο πλευρό τους. Αλλά οι άλλοι έχουν Azir. Και πόσο αστείο είναι ότι ο Ivern είναι πίσω 4 χιλιάρικα, αλλά έχουν ίδια αντικείμενα. Πόσο χαχαχα moment είναι αυτό. Έβγαλε καπέλο, τι πούλησε. Λοιπόν, ο Azir πούλησε το Rylai's, πήρε καπέλο. Ο Azir αποφάσισε να επιλέξει βία στο παιχνίδι και να πάρει το most AP item που μπορεί να πάρει. Ρε, 2 λεπτά λέει, έφυγαν να κάνω 2 toast. Γι' αυτό δεν φεύγεις ποτέ από το stream. Γιατί ποτέ δεν ξέρεις τι μπορεί να γίνει. Like, this is actually going to be the saving grace for MKOI in the fact that all you have to do is delay enough and no objectives on the map to realistically draw you out of the base means that. Αλλά δεν παίζουν ξύλο. Βλέπουμε LCK παιχνίδι 42 λεπτά. Και για κάποιο λόγο κολλάει και πιστεύω ότι είναι το δικό του stream, όχι το δικό μου. Το δικό μου. Παιδιά, τι έγινε. Τι έγινε. Μαύρισαν όλα. Riot. Κράσερ το Chrome. Κράσερ το Chrome. Κράσερ το Chrome. Κράσερ το Chrome. Δεν βλέπω τίποτα. Κράσαρε το Chrome! Να είναι το δικό μου stream τελικά. Wait, το πρόλαβα. Κράσαρε και το chat μου, ρε. Δεν βλέπω chat, περιμένετε. Μας κάνουν DDoS. Fixed. Oi, oi, oi. Ρε, μαύρισαν τα πάντα. Πέθανε ο Αλβάρο. Εντάξει, whatever. Αυτό μας ενδιαφέρει. Ότι πιάστηκε ο Τζότζο. Έχει ακόμα τείχο, μπορεί να τον κάνει. Flash, αλλά φεύγει, δεν κάνει τείχο. Γυρνάνε στο Λάμπρο. Ο Λάμπρος είναι dead. Και έχει βγει ο Αλβάρο. Θέλουν να παίξουν fight, μπορούν να πάρουν flash, inhibitor down. Συνεχίζουμε. Τι game είναι αυτή. Για ένα random fight στον Elder που θέλανε να πιέσουν και να πάρουν το game και οι άλλοι κατάφεραν να πάρουν Elder. Ένα 50-50 flip όπου η Ναφίρη έχασε από τον Ivern. Τους έχει φέρει εδώ. Ο Azir δεν έχει flash. Elder σε 45 δεύτερα. Αυτό γιατί έχει μείνει εδώ. Ο Σούπα πήγε Blade. Οκ, πήγε Blade of the Ruined King σε Ezreal. Είναι πολύ αγχωτικό αυτό, δεν είμαι έτοιμος για κάτι τέτοιο. Ο Azir κάνει damage, ο Jace πρέπει να είναι και αυτός full. Ο Azir εδώ πέρα δείτε τι κάνει, φίλε, έχει πάρει το area, μπορούν να σμπρώξουν mid ή όχι. Κάνανε face check τον Σούπα και τον αναγκάζουν να φύγει από το pit. Ωραίος εδώ πέρα, ο Skewmon τα παίρνει λίγη πίεση πίσω. Ορμάνε στον BB, αυτός δεν χάνει πάρα πολύ HP, αλλά σίγουρα πονάει. Με τα chains να βρίσκουν τον Azir, κάνει τον τοίχο, είναι καλός. Ο Τζότζο είναι knockberry μέσα, ο Caps θέλει να βρουν τον Τζότζο, τον έχουν βρει, δεν έχει το δικό του ζώνη σπίτι, δεν υπάρχει από τον τοίχο, είναι ακόμα ζωντανός μέσα, ο Skew θέλει να πάρει το kill, θα το πάρει στο τέλος με ένα ακόμα ότο. Με ένα ακόμα ότο το παίρνει όντως. Και μετά ο Σούπα δεν μπορεί να πάρει κάποιο kill πίσω. Πολύ καλός ο Skew. Μπορεί να πάρει 2 στην πλάτη του. Και μετά ο Ezreal αστοχεί και αστοχεί πάρα πολύ. Ντασάρι μακριά, φλασάρι από το Arrowbear μέσα. Ο Χανσάμα τον καθαρίζει με τα βέλη. Και τώρα ο Ελιόγια θα πέσει από τα minions. Και ήτανε ένα fight. Να κυνηγήσουν τον Τζότζο. Να τον βγάλουν εκτός παιχνιδιού. Και αυτό κατάφεραν να κάνουν
Και έτσι η G2 μετά από 45 λεπτά παιχνιδιού, μία μαύρη οθόνη και έναν κλεμμένο Elder, θα πάρουν το win και θα πάνε στο 2-0. Holy! Νομίζω ότι αυτό είναι τραυματική εμπειρία. Τραυματική εμπειρία! Wait, παίζουνε χωρίς frontline. Παίζουνε χωρίς frontline Άνι insta-lock. Και όπως λέγεται το τραγούδι, Άνι. Κάπως το πέρα. Ρενάτα σε μπρο. Αν είναι ενδιαφέρον. Πιστεύω ότι έκαναν κάκ τον εαυτό τους γιατί μπάναραν την Νίκο. Okay, και η Νίκο στον draft τους νομίζω πως θα ήταν ιδανική για το πως θέλουν να παίξουν. Αλλά τώρα έχουν πέσει σε μια παγίδα όπου η Κάισα νιώθω πως θέλει να πάει full AD 100%, ο Γιόνε πρέπει να πάει full AD, αλλά με αυτούς τους δύο να πηγαίνουν full AD παίρνει mad value το Randuins. Anyway, θα δούμε. Μέσα στο game θα πάρουν όλα, πάμε να κάνουμε prediction. Δεν μπεϊταρίστηκα, νόμιζα ήταν δική μου οθόνη και πέτα κατοχή. Όταν δούμε ζωή στον Caps, σε έκανα game 5, όπως είδαμε στο Βλάντι. Ωραία G2. Όλοι είμαστε εδώ για να σας δούμε να χάνετε και να πάμε για 3-1. Όλη η Ελλάδα υποστηρίζει. Παιδιά, είναι δυνατόν να θέλετε 3-0. Δηλαδή σήμερα μπήκατε στο stream και λέτε «Α, θα δω τον Ήρο γιατί πάει 3-0». What? Sneak their way in towards the lane here. If you come from the top, what you can avoid is the initial bit of damage from Hansama and Labrov, meaning you actually get to the wave and then can try and chip them down as they try and get back. 3-0, ούτε στο τελικό παγκοσμίο η Genji θα ζητάω. Ούτε τότε. Κοίτα, λίγο τρολιά όπου το LEC παίζει Δευτέρα και δεν παίζει Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή. Δεν ξέρω γιατί παίζει Δευτέρα. That was a nice ward coming through from G2 as well onto the Raptors, just to spot out exactly what Elyoya's path is going to be. Oh, that's fine. I think though for MKOI, they're going to be taking it relatively easy in the early stages. It's not like you have great setup for Elyoya to get into any of these lanes. I think you'd be more trying to facilitate them. Εντάξει, απαντάει με το trade. Broken Blade με το Exhaust. Mirwin με το Phase Rush. Το matchup έτσι παίζεται και για τους δύο. Faker η Chovy. Σε παρακαλώ. Ρωτάς αν επιλέγω τον καλύτερο mid laner όλων των εποχών ή έναν... όχι μέτρο, εντάξει. Mirwin τώρα που δεν έχει πάρει exhaust, δεν χρειάζεται exhaust, ρε. Μια χαρά το παίζει ο Mirwin, έτσι παίζεται. Chovy δαγκωτό. Ο Faker θα παίζει, που είναι ακόμα πολύ καλός, αλλά ο Chovy, η σεζόν που περνάει, δεν την έχει ξαναπεράσει παίκτης. Τόσο dominant. Αυτή τη στιγμή είναι ο best. Quite good at trading, especially just because she's more than happy to keep throwing auto attacks out to harass you as well. Put my eyes on how these lanes are going and dangerous. Και είναι κοντά στο overhit, μία ακόμα φάπα και δεν έχει το φλογοβόλο. Αυτό ήταν τόσο unlucky. Ήτανε τόσο unlucky από το Μύρονα. Όπου εδώ είχε στημένο first blood έτοιμο στα πόδια του και στο τέλος απλά του ξεφεύγει η Gwen. Που δεν παίζει με flash, by the way. Mirwin procs the phase rush and he's thinking even through the exhaust. Oh, Skirmishes set his sights on mid lane. Actually put a ward around here as Jojo flash κατευθείαν και η Λίλια τρώει πακέτο. But yeah, on the top side of the map, Mirwin had the... Why have I forgotten the name of it? The rune. Phase rush? Phase rush, thank you. The phase rush looked like it was actually going to get him in range, but then the exhaust kicks in. The Το phase rush ήταν πολύ κοντά στο να δώσει το kill. Πάρα πολύ κοντά. Εντάξει, ο Jojo για early game παίζει ένα matchup που δεν παίζεται. Τώρα τι Annie versus Melee, ρε. Μπαίνει ο άλλος μέσα, bam, boom.
Αλλά επειδή παίζει με τα sustain runes και τα sustain runes στο early game είναι πολύ δυνατά. Έχεις και το fleet, έχεις το Dorans, έχεις πράσινο page, φαντάζομαι second wind. Μπορώ να δω. Θα το έχω κλείσει. You can see the pings though onto Elyoya on the map. G2 doing a decent job of tracking him. Skimon kind of aware of, hey, top side is going to be respawning, so just be careful on this top half of the map. He's moving down to pick up his own Δίνω να πάρω λοκουμάδες ή όχι, μόνο αν πάρεις για όλο το chat. We might get some sort of play towards Broken Blade if he continues to take a lot of damage from Mirim, especially as the wave. It looks like it's bouncing back out. Μόνο τότε. I mean, it's definitely a risk. I think if Skewmond expects that to happen, he can just rush the Drake, right? One of the things trying to Καλά CS, όλες τα CS είναι even. Με κάποιο τρόπο το έχουν καταφέρει. just go for it immediately. Instead has gone Gromp into his wolves and then will path up towards his top side. Yeah, it's just I feel like with the way the By the way, chat, όποιος θέλει λοκουμάδες, ο Airfryer κερνάει να του στείλει μήνυμα. Getting this early gold and getting that early control is going to be way more valuable than the early dragons. Especially because if you can get these leads, like Mirim can now just continue to bully Broken Blade, or you can start to look for more, and even Elyoya is going to be looking for his own kind of CS advantages, because he just can't really interact with the lanes as easy as he would like. Counter jungle πάνω στον Trundle, αλλά και ο Trundle πάει να απαντήσει από την άλλη πλευρά και είναι και το camp μπροστά. Δεν τον χαλάει καθόλου. Δεν ξέρουν ακριβώς που είναι, πώς θα χάσει τα πάντα. Εδώ κανονικά πέθαινε κιόλας. Equalizer σε Lilia ο Lin, αλλά εδώ ο Broken Blade μένει πάρα πολύ πίσω και ο Trundle δεν απαντάει στο διπλό camp γιατί πρέπει να κάνει κάτι. Τι έκανε άλλος? Α, δεν σταμάτησε το recall. Η Lilia έφυγε, νόμιζα σταμάτησε. Θα μιλήσουμε για φαγητό στο break γιατί και εγώ θέλω να πάρω κάτι. Ο BB εδώ πέρα, παιδιά, ο BB εδώ πέρα καταστράφηκε. Βλέπετε ότι δεν πάει καν στο top lane. Γιατί ξέρει πως δεν μπορεί να πάει top. Το wave state αυτή τη στιγμή είναι ότι το κόκκινο wave θα πουσάρει προς τα πάνω. Και είναι μια Lilia level 5 που δεν έχει flash. Άρα αν η Lilia πάει προς τα πάνω, θα φάει gank, θα πεθάνει. Και πρέπει να στείλει το bot lane της για να την ξεκολλήσει από το κακό σημείο. Αλλά οι άλλοι δεν έχουν πάρει χαμπάρι του τρώνε swap. Και τώρα που το βλέπουν, απλά παίζουν πάνω σε αυτό. Επίσης η οθόνη τα έχει παίξει. Τώρα είμαι πάλι εγώ. Είναι το cast. Η Lilia το θέλει αυτό. Η Lilia θέλει ένα CS για 6. Αν η Lilia πάρει το smite, τους παίρνει double kill. Δεν μπορούν να κάνουν contest. Θα κάνουν swap για τα voids. Νομίζω πως σε αυτό το σημείο απλά κάνουν swap γιατί όντως οι άλλοι δεν μπορούν να παίξουν το laning phase. Δείτε, η Gwen ακόμα δεν μπορεί να πατήσει lane. Είναι level 5. Και αυτό το ξέρει η Ekoi, οπότε πάει για να κάνει full invade. Λοιπόν, παιδιά, περιμένετε, κάνω ένα refresh γρήγορα για να δω αν φταίω εγώ. Γιατί σήμερα κάτι δεν μου τα λέει καλά. Τι έγινε ρε, πού μπήκα! Ένα refresh έκανα, ο Λάμπρος γιατί είναι εδώ. Σούπα! Τα έχει βρει σκούρα. Χαλάει τα πάντα. Παιδιά, έκανε ghost, flash, ulti και ο BB απλά έκανε exhaust. Πάει ο Τζότζος. Πάει ο Τζότζος. Τον μάζεψε ο Caps από το πάτωμα. Free. Free. Η Lilia θέλει πολύ αυτά τα voids, αλλά αφήνει το support της να πεθάνει. Και τώρα γυρνάνε στο Λάμπρο. Είναι μόνος του Elyoya πάνω σε πάρα πολύ κόσμο χωρίς να έχει το Lullaby. Εδώ το Equalizer φαίνεται καλό. Ο Λάμπρος φλασάρει μακριά και μετά φεύγει και ο Elyoya όπου ντασάρει πάνω στο stun και φαίνεται πάρα πολύ γρήγορος. Το πιλάρι τον τραβάει λίγο, αλλά δεν τον σκοτώνει. Οπότε θυσιάζουν τον Αλβάρο που καίει το flash του, θα ζήσει με κάποιο τρόπο. Ούτε ο ίδιος ξέρει πώς. Για να πάρουν τα voids και πήρανε πόσα και τα 3. Παιδιά, έζησε και η Κατσίκα, έζησε και η κυρία με το πιστόλι. Πέθανε μόνο ο Γιόνε. Ποιος πιστεύεις κερδίζει εδώ? Η Pαει. Πρέπει να κερδίσει η Pαει.
Still, it hasn't netted. Like, goal still relatively even. Yep. Very, very even, actually, in fact. And it hasn't really broken out this game into any which way. When we looked at the last couple of games, it was kind of like G2. Πάντως για αυτό το series δεν μπορώ να κατηγορήσω με τίποτα τον Τζότζο. Ο Τζότζο αυτό που πήγε να κάνει στο προηγούμενο παιχνίδι, που πήγε να το κάνει 1v9 από 10 κάπου κάτω, είναι από μόνο του πανέμορφο. Σου είπα, πού πας, δεν έχει Sams. Σου αρέσει να ζεις επικίνδυνα κι εσύ. 7 seconds time for Elioya, so he's just waiting on that. I do like the way Mcoy are trying to play around Elioya though, because one of the things. Ναι, ο Elioya είναι αυτός που έχει το lead. Okay, είναι αυτός που παίζει το καλό το matchup, είναι αυτός που έχει το lead, είναι αυτός που έχει πάρα πολλά θετικά στοιχεία πάνω του. Και είναι και ο αρχηγός της ομάδας, οπότε αν αποφασίσει ότι θέλει να παίξουν για αυτόν, θα παίξουν για αυτόν. Εδώ σκοτώνει. Καλό trade, καλό trade. Πίστευα ότι αν κάνει όλη τη σκότωνε. Άσχετο, αλλά το παλιό όνομα της G2 Gamers 2 από πού βγαίνει. Όσο το έκανε μια ομάδα παλιά, μπορούσες να παίξεις ranked με ομάδα και να έχεις όνομα, ρε φίλε. Έπαιζες ranked με την ομάδα σου. Και όσο το θέλει να κάνει μια ομάδα, όπου επειδή το Gamers ήταν πιασμένο, την ονόμασε Gamers 2. Και έτσι βγήκε το G2. Τι ωραίες μέρες, φίλε. Κατέβαινες με την πεντάδα σου και απλά γκράινταρες. Caps for now seems fine in the matchup, but I don't think it's going to get easier as the game continues. It becomes a race of will he have enough damage to kind of near one-shot Jojo, which maybe on one item he will. Φίλες, draft είναι insane. Χωρίς Fearless το game δεν ξέρω αν βλεπόταν φέτος. By the way, θυμάμαι αυτό με τις ομάδες, γιατί είχαμε κάνει μία ομάδα παλιά, πολύ παλιά, που λεγόταν Omega Gaming. Και μας είχαν στείλει μήνυμα κάτι Γερμανοί, που ήταν, ρε φίλε, λίγο πιο μεγάλη ομάδα. Και μας είχαν πει ότι αν μπορούμε να τους δώσουμε το όνομα, γιατί λέγονται Omega Gaming και τους είχαμε πάρει το tag στο παιχνίδι. Και τους είπαμε πόσα λεφτά δίνετε. Και δεν μας έδωσαν τίποτα, οπότε τους είπαμε δεν σας δίνουμε το όνομα. Unlucky. I guess εγώ είμαι Omega Gaming τώρα. Rocket Belt. Δυνατό. Αλλά και εμείς τότε, ρε φίλε, πιτσιρίκια, δεν ξέρουμε καν τι... Δεν ξέρω πόσα λεφτά. I think this is where you're going to have a little bit of an issue as G2. It's, I say, half easier. Και αν πέραμε, θα κάναμε pay safe να πάρουμε skins. Οκ, θα παίρναμε και skins. It's still not exactly the best of times to say. It also feels like MCOY, when they hit the initial engage, whatever it is, they have a lot more follow-up. Right? You have Πλάκα το Omega. Έχει και insane tag, βάζει OMG. Whereas for G2 it's like, we've hit the initial engage, everyone run at this guy and try and kill him, right? And that could definitely work. Ποιος έχει πιο δυνατό late? Πιστεύω πως οι Koi στο late κερδίζουν. Εξαρτάται λίγο και από την ultimate που θα κάνει η Rel. Εδώ πέρα ο Baby δέχεται όλο το δεν γίνεται να ξεφύγει. Ελιόγια, ωραίο kill steal. Αλλά εντάξει, είπαμε ότι κουβαλάς αυτό το game, οπότε καλά είναι, δεν πειράζει. Του παίρνουν το exhaust, δεν θα πιέσουν για plates. Σέβονται λίγο το tempo. Γέρουν back. Η Κάισα, κοίτα, η Κάισα και η Ζάγια από ό,τι φαίνεται απλά φαρμάρουν. Η διαφορά δεν υπάρχει καν μεταξύ τους. Θυμάσαι τους παλιούς OMG με... Ποιος έπαιζε στο OMG, ο Clear Low? Κάτι τέτοιο θυμάμαι. Ο OMG υπάρχει ομάδα στην Κίνα, θα μας πλήρωναν και αυτοί μετά, ρε, άραξε. Ρε φίλε, έχασε το Canon. Να έχανες όλα τα υπόλοιπα minions και όχι το Canon, θα το άκουγα. Αλλά έχασες το Canon, ρε Mirwin. Δεν μπορείς να το κάνεις αυτό. Μας βλέπει εδώ πέρα εκατομμύρια κόσμος.
Πόσος Νίρο? I think it's also just, Εκατομμύρια. at what point does Jojo start to move in towards like magic resist for the side lanes? Because you're either going up against Broken Blade or Caps, and I think when he gets to a point where, especially against Caps, he has like saying a Hex Drink or even a Wit's End or something, it's going to make it difficult for Caps, I think, to win that 1v1 anymore. But here we go. But he can kill Jojo. He can kill Jojo and he does that and then flashes away. Caps! Ο πατέρας σας μπαίνει μέσα. Απλά λέει τι κάνει αυτός. Εδώ ο Caps πες τα κόμματα να ήταν. Αυτός τρολάρει. Μπαμ! Dead. Dead. Τον φάρμαρε. Well played there by Caps, recognizing the damage output. He gets the kill. And now he's sitting on both kills for G2, and this Annie is quickly ramping up as the bot lane's find a bit of a skirmish, but it's Hansama that falls short in Εδώ τους παλιούς Instinct. Καλά αυτοί οι Instinct ήταν The fact that fakers. Jojo went down as well Ήταν is ταλέντα όλοι. not only bad for himself, but also the fact that Trundle now gets to do the Rift Herald off the back. It was kind Ότι of παίζει ο άλλος Selling την άλλη εβδομάδα. looks like he might just leave it be as Lily, they all show up. Lily is still very speedy and moving across the map. And Caps has TP and is about to finish his recall, so if G2 do want to fight it, they can TP him in, but he obviously doesn't have Tibbers, doesn't have his flash, doesn't really have that Η ET. μικρή Ανούλα λοιπόν μπορεί να πάρει τα kills. Έχει 2 από τα 2. Οπότε αυτό είναι γύρω στο 100% kill participation, αν δεν κάνω λάθος. Αλλά έχει βγει πολύ μπροστά ο Λιώκια. Έχει κάνει καλή δουλειά με το Λίλια. Έχει τρέξει το game, έχει πάρει objectives. Έχει 3 από τα 4 objectives που έχουν πέσει. Και παίζει και ένα full καλό scaling pick. Right now, feels like the game state hasn't changed that much, even though Caps has a full level over Jojo in a side lane. Unfortunately, the really frustrating thing Το for Jojo Caps is μόνο that είναι he μπροστά didn't από την play άλλη. there. Βλέπουμε ο Mirwin μπροστά. That whole stack is Σε XP. delayed and he's just gonna be that Η much Κάισα slower into the είναι game. ok, είναι λίγο πίσω, He should αλλά have νομίζω time είναι for the next εντάξει. dragon, but Είναι Core could εντάξει. argue that they just don't really need to fight Δεν it παίζει if they cleanse. don't want to. I have a feeling that they will. Περιμένετε, το σκέφτομαι κατά πόσο είναι εντάξει. We'll hold our breath and Χωρίς see. cleanse For μπορεί να now, φάει πάρα it's πολύ Mirwin ξύλο. with the push in the top lane. He's gonna be able to get an early bait. Πότε είναι η τελική στο LFL. Όπα. Η τελική στο LFL δεν έχω τσεκάρει σχεδόν καθόλου. Δεν ανεβάζουν καν highlights πια στο LFL. Αλλά έχουν ακόμα λίγο δρόμο. Σίγουρα αυτή την εβδομάδα έχουν grind. Στο top είναι πολύ κοντά. Είναι πάρα πολύ κοντά. I'm coming. Ιου, το equalizer. Ωραίος εδώ ο Πιούν. Τον Αρκούτο δεν τον έφερες μαζί, φίλε. Αλλά ωραίος ο Πιούν. Μπαίνει μέσα, παίρνει kill, φεύγει έξω με το ulti buffer από το stun της Sunny, πουσάρουν στο mid με Herald. Wait! Το Herald έπεσε στο πιλάρ. Nice! Αυτό λέγεται guap. Αυτό λέγεται μεγάλο guap. Οπότε γίνεται αυτό. Εγώ αυτήν την εβδομάδα Τετάρτη, Πεντετικός, Πέμπτη. Κάνουνε Πέμπτη τελικό οι Γάλλοι. Βαρύ αυτό το Πέμπτη τελικό, το HLL δεν το τόλμησε. Trundle still does Trundle things when he's left alone in tower, so able to get Caps' help to take that one down, but looks like MKOI just going to set their sights on the mid lane. Lebrov only resetting now, and I don't really think Hansama can stick around in this turret if there's 3 members here. Μείον ένα. Close game πάλι. Κοίτα, θα το πω. Θα το πω, παιδιά. Μπορεί τα games να φέρονται Stomp, αλλά είναι πολύ πιο close από ό,τι θα περιμέναμε. Για 3-0. Σε όλα τα παιχνίδια, οι MKOI έχουν προσπαθήσει, ειδικά στο δεύτερο πήγαν να φέρουν ένα νίκη το game πίσω. Και λέγοντας αυτό, ο Μύρονας δεν φαίνεται να περνάει καλά, δίνει το τρίτο kill στο παιχνίδι. Τώρα έπεσε το τρίτο kill στο παιχνίδι, αν είναι δυνατόν. Και είναι και upgraded botes για τους G2. Αυτό το kill δεν ήταν απλά ένα kill, ήταν upgraded botes. Try and set up Broken Blade for a little bit more success and what it's not been the best of times for him in the matchup. That's just a tempo-stopping glacial Fisher right there. It's like, excuse me, Alvaro, you are not allowed to back. I see your... Anyway, χαίρομαι πολύ με τους G2 πάντως. Ο Λάμπρος έδειξε καλύτερο χαρακτήρα. Τζότζο το commit έχει γίνει, οπότε αφήνει στον bot, δεν έχουν equalizer. Αλλά πόσο κοντά είναι ο Μύρονας.
extra Το points χάσανε. into the W. Το χάσανε. G2 get their tier 2. And with it about a 2,000 gold lead. As Jojo answered with only one tower in response. Δείτε εδώ, η G2 μέσα από ένα μικρό παράθυρο που δόθηκε, παίρνοντας το kill πάνω στον Mirwin, αύξησαν κατά πολύ τη διαφορά. Κάνουν resets, ο Caps πάει δεύτερο item καπέλο. Ετοιμάζεται να εξοντώσει και να αποτοπατήσει τα πάντα μπροστά του. Και επίσης έφτασαν και οι λουκουμάδες με τσέντερ και bacon. Παιδιά, όποιος θέλει να στείλει μόνο στο παιδί, έτσι. Τώρα πεινάω όμως άτιμε. Θα τρελαθώ. Θα τρελαθώ. Παλιά γιατί λέγανε την ομάδα το Comp, Koi και τώρα λένε τους άλλους. Γιατί είναι η ομάδα πρακτικά του Ibai. Όπου πάει ο Ibai, πάνε και οι Koi. Και πήγε και αγόρασε όλη τη Mad Lions. Λέει δική μου τώρα, join. Αλλά συνεργατικό είναι το άθλημα, αλλά πάλι. Ο καημένος ο Ibai πήγε να σώσει την Rogue, προσπάθησε να σώσει τη Rogue και τον βάλανε και μέσα οικονομικά, έβαλε κάτι εκατομμύρια από την τσέπη του. Και η Rogue ακόμα χρωστάει λεφτά. Οπότε όσοι τους χρωστάνε λεφτά, τώρα που θα πάρουν το buyout από τους Navi, θα πληρώσουν όλους τους παίκτες. Αυτοί οι παίκτες θα πάρουν λεφτά. Mirwin was hoping that Hans would just instantly pop the Featherstorm there. Hans holds on to it, knowing that there wasn't too much collapse coming out from the rest of MKOI. The cleanse, flash, everything he kind of needed to, so even if it started to go a bit sideways, would have been fine. Όχι, Mad Lions ήταν Mad Lions. Still, you can kind of see G2 just using the fact that Broken Blade's going to be fine in the side lane. Ο Ibai μπήκε στη Mad Lions πέρσι σε ένα σημείο, αλλά δεν επιτρεπόταν να αλλάξει το όνομα και έπρεπε να παίξουν σαν Mad Lions. Και φέτος που μπορούσαν να αλλάξουν το όνομα έγιναν Koi. Εδώ η Σταύρο αυτό δεν το γνωρίζω, αλλά ξέρω ότι θα πάρουν καλά λεφτά. Ο Caps είναι σε deep web flank. Θα το κάνει Wenshaw. Ναι, πάει ο Mirwin. Πω, το μεγάλο flank. Δεν τον μπέρσταραν όμως για κάποιο λόγο. Τον αρκούδο τον κράτησε. Και δες εδώ τενά στην boots με το Rocket Bell τον έσωσαν. Μπορεί να φύγει. With 50 seconds until dragging, you notice the Caps didn't use the Tibbers on the play. He was just looking to burn a summoner spell, because now, at that next engagement, he has his target. Try and kill Mirwin, set up then for G2 to take the fight afterwards in a 4v5. Yeah, you're completely right. I think that it's also just great awareness of his damage, because he realizes, I don't think that by myself. Εντάξει, το Mirwin σίγουρα δεν θα μπορεί να παίξει όπως θέλει. Τα AD carry συνεχίζουν να είναι υπερβολικά even. Στο jungle ότι είναι κοντά ο Ελιγιόγια είναι καλό. Ότι είναι κοντά ο Skewmond. Ο Ελιγιόγια πάει για δεύτερο item Cosmic Drive. Δεν θα πάει για κάποια άλλη μάσκα. Πρέπει να θυμηθούμε ότι εδώ υπάρχει μπαγκαρισμένο αντικείμενο. Ότι το item όπου χαμηλώνει το MR, το Bloodletter Scarce, είναι μπαγκαρισμένο. Και όταν κάνεις Q σε 3 άτομα, δουλεύει μόνο σε έναν, σαν Λίλια. Που ενώ μπορεί να φαίνεται καλή επιλογή, αυτό το είπαν χθες, δεν μπορείς να το βγάλεις. Και θα πάει για extra movement speed. Ο Caps είναι πάνω, κατεβαίνει προς τα κάτω, χωρίς να είναι εδώ ο Caps, τώρα κάνει teleport. Κάποιος θα έλεγε ότι είναι νωρίς. Φαντάζεσαι να τους κροσάρουν και να πάνε top να πάρουν Atakan. Το ακούω. Το ακούω full. There's a little bit of vision for G2 up towards the tri-bush in the top side. You can see a couple of pingers coming out from MKOI, maybe thinking we can sneak away this Atakan while this happens, but Labrov there, smart enough to realize that MKOI were making their way towards that top side. And we'll clear out the vision. Hits Alvaro with a Winter's Bite. Once again, the game slows down a little bit as the second Drake of the game has been secured by... Η Gwen έχει 2 items, έχει βγάλει Shadow Flame, είναι πολύ δυνατή, μπορεί να κάνει burst κανέναν να τον βρει μόνο του. Αλλά θέλει υπομονή. Πάλι και από τους δύο. Και το late game πραγματικά δεν ξέρω σε ποιον πάει.
Γιατί οι Koi παίζουν χωρίς frontline. Από τη μία κακό, από την άλλη ο Trundle δεν έχει το τέλειο ulti. Εδώ αυτό φαίνεται insane, ο Mirwin δεν έχει flash. Τον τσιμπάνε, πάει ο Mirwin σε ένα πολύ κακό σημείο. Ulti Trundle το κάνει πανεύκολο. Νάτος και ο Άτακαν, η υπομονή ανταμείβεται, αλλά για την G2. Είναι ακριβώς εκεί που πρέπει για να πάρει το kill και μετά γυρνάει Άτακαν, ο Άτακαν τρώει burst έτσι, έφεγε one shot. Ρε εσείς, πάμε για σκούπα. Τώρα πάμε για πραγματική σκούπα. Σε ένα series που έλεγα 5 games σίγουρα. Θέλω να καταλάβετε ότι αυτή η Koi χθες φάνηκε πολύ καλύτερη από την KC. Τι έπαθαν. Είναι η ίδια ομάδα. Παιδιά, φάνηκαν πολύ καλοί. Key summoner spells like the flashes. Like Cap still has his up and available, which means in 330, if you're looking at a potential dragon fight, Αρχίζω και you can ανησυχώ. still get that big flash engagement. Like η είναι δυνατή. I G2, μα όσο δυνατή και να είναι, πώς γίνεται μέσα σε μία εβδομάδα να ξύπνησε μια διαφορετική ομάδα να παίξει. Ρε, ο Τζότζο δεν έχει παίξει καν χάλια. Αυτό είναι το θέμα. Ο Τζότζο π.χ. στο δεύτερο game, ξαναλέω, έκανε το performance. Αυτό από τη μία μου δείχνει ότι οι KC μπορεί να είχαν κακή μέρα και θέλουμε να δούμε KC και G2, όπως είπαμε MSI. Παιδιά, αυτό το game ο νικητής πάει MSI και ο χαμένος πέφτει κάτω και έχει μετά πολύ μεγάλο run στο lower bracket. Οι G2 τσιλάρουν και βλέπουν League of Legends και οι άλλοι σκοτώνονται μεταξύ τους. It's a good point. I think that part of the reason why G2 can't find more picks is specifically because of this mid tower, but it's not like. Και οι G2 παίζουν με αυτό το πιο προσεγμένο, αυτό που σας έλεγα, το Genji style. Το Genji style τι είναι? Αργό League of Legends που δεν βγάζουμε μόνο πλεονεκτήματα μέσω kills, βγάζουμε πλεονεκτήματα μέσω objectives, μέσω farm, μέσω να πιέζουμε τον αντίπαλο. Δέστε μα, ξέρει ο Trundle. Ωρώ. Ο Trundle κάνει 3Q σε Max W σε E. Οκ, και μαξάρει μετά το E. Ενδιαφέρον. Double sleep, αλλά ο Λαμπρόφ κάνει self-cleanse. Ο Σκιούμον τρώει 0 damage. It's a good play though, because again, this is kind of the tools that MKOI have to try and start something, and they're going to rely now on Jojo Pion to push in. 3 items έχει πάνω το Σούπα. Μήπως να φαϊτάρεις τώρα που δεν έχει κάνει reset το Hansama. Μήπως ο Άλβαρο πιάστηκε και έφαγε one shot και μετά ο Caps κάνει flash μακριά. Τώρα μπαίνει ο Τζότζο στο fight. Oh boy. Παιδιά, δυστυχώς, επειδή το stream μας είναι μικρό για τα standard των core streamers και έχουμε πάρει το core stream επειδή δεν έχουμε άλλο cast στην Ελλάδα, δεν μου έχουν φτιάξει το overlay. Με έχουν γράψει στα παπάρια τους. Με λίγα λόγια. Δεν πειράζει. Ωραία steps από Τζότζο. Το έπαιξε αρκετά τίμια ο άτιμος, ναι. Γιατί μπορεί να πέθαινε αν το πετύχαιναν. Παιδιά, leg cost stream δεν μπαίνεις αν δεν έχεις 2 χιλιάρικα. Να σας το πω έτσι, πρέπει να έχεις κάποιο μέσο. Πολύ close. Ήταν πάνω στο pillar. Και ο Σούπα είναι φέντο. Ο Σούπα είναι ένα target το οποίο θες να βγάλεις από τη μέση. Ακούσατε ότι θα βάλουν WASD movement στο League. Ισχύει αυτό? Ισχύει, αλλά είναι accessibility option για αυτούς που δεν μπορούν να παίξουν με ποντίκι. Soul point για την Koi. Το game είναι στα 1000 gold, πηγαίνουν πάνω για το Soul. Ο Σούπα καθαρίζει το objective. Ο Σούπα έχει gold. Νομίζω θέλει να πάει back να αγοράσει σιγά σιγά. Ο Waz δίνει να κουνιέσαι με πληκτρολόγιο.
Και πώς παίζαν δηλαδή τόσο καιρό. Έφυλε το WASD. Δεν το βάζουν για μένα και για σένα. Υπάρχουν άτομα τα οποία δεν μπορούν να παίξουν με δύο χέρια. Με το να παίξεις με WASD μπορείς να παίξεις League με ένα χέρι. MKOI need to start something though. Broken Blade again in the side lane has the TP available, and MKOI aren't really strong enough to just go into the pit and start it. That just sets you up for a big ol' Annie stun, so it kind of makes this push and pull very difficult for MKOI to deal with. Για άτομα που έχουν άλλα disabilities. Has already got two items himself. Αυτό τι κάνουν οι human players. Yes. Τα spells μπορεί να είναι με auto aim όπως είναι στο κινητό. Ξέρεις, κάνε target τον πιο κοντινό αντίπαλο. Το πώς θα στοχεύεις ήταν σίγουρα ενδιαφέρον. G2 will finally take down that structure. All the while, Broken Blade has been left isolated in a side lane. The farm is even, but it's Broken Blade that is 1.3k gold ahead. He likely has a pretty nice base. Yeah, there's a Κοίτα, εγώ πιστεύω θα είναι πάντα καλύτερο ποντίκι. Keyboard, γιατί με το ποντίκι έχεις ρε φίλε στόχο. Οκ, έχεις στόχο. Με το WASD δεν μπορείς να έχεις τον ίδιο στόχο. Δεν μπορείς να έχεις το ίδιο accuracy. By the way, αυτή η Ρενάτα. Oh my god, πήγε μέσα ο Τζότζο πάνω στο equalizer. Πολύ καλό play. Μαζί με το ultimate Ρενάτα. Πιάνουν δύο. Κάνουν cleanse. Μπαίνει μέσα ο Broken Blade. Θέλει να πάρει το kill πάνω στον Αλαβάρο να το πάρει. Πήγανε τώρα τρία άτομα τον BB. Όπου επιλέγει να παίξει μπροστά. Κάνει το Ζόνια θα πεθάνει. Και το combo wombo πάνω στο hostile takeover. Τους αρπάζουν. Και εδώ είναι όπου οι Koi κάνουν ένα stand και πρέπει να πάνε Baron. Οκ, θέλουν Baron. Παιδιά, βλέπετε, ο Τζότζο έχει το clutch μέσα του. Το έχει, το ζει. Παίρνουνε, boom! Δύο άτομα, equalizer, hostile, δεν μπορούν να κάνουν τίποτα, δεν έχουν cleanse. Και εδώ πέρα είναι ο Skewmon που θέλει να μπει μέσα στο pit, αλλά ο Hans Summer αυτός που ζορίζεται. Βγαίνουν έξω. Θα πάρουν και τους δύο. Skewmon το flash δεν ήταν καλό. Και είναι έμεσο ace. Είναι ο Baron. Και θα πάρουν και το μαζικό red buff. Εδώ είναι που οι Koi 2,5 εκατομμύρια gold μπροστά πάνε για το 2-1. Δείτε τι έκανε φίλε, το βλέπει τη γωνία. Πανέμορφο. Τώρα unironically έπιασε τρομερό engage. Και ο Σούπα δείχνει ότι είναι σε πολύ καλό σημείο. Σαν άνθρωπος. Να σου πω ότι και εγώ πιστεύω ότι κάνουν one shot τον Άλβαρο. Τώρα πώς έζησε, τελείως άλλη συζήτηση. Meaning that once they're in that position, once they've committed, there's no getting out, and MKOI find an amazing punish. And it's also going to get more difficult to try and find those one-shot potentials because you've got both the Locket and the Redemption now finished on towards Alvaro, which just helps to keep his team bolstered and keep them stocked up. Ρε παιδιά, θέλω να κερδίσει G2. It kind of feels like G2 are throwing everything in the Μην νομίζετε ότι θέλω να κερδίσει Koi, αλλά θέλω να δούμε τουλάχιστον 4 games. Τα best of 5 δεν έχουν φτιαχτεί για 3-0. Το θέαμα είναι μικρότερο. It's also the fact it's now a mountain soul in a minute's time for MKOI. The burst potential just isn't really sticking for G2 alongside everything else we just talked about. So G2 desperately need to interrupt this dragon stacking, and maybe Broken Blade in the side lane can draw enough people there, but it feels like still a bit of a long shot. Trying to get that wave shoved in. MKOI with 5 members in the mid lane, and that bot side river. Broken Blade about to back, doesn't have the teleport right now. Jojo going towards that bot lane to push out the wave. Mirwin will complete his recall, gets himself a Bloodletter's Curse, which although it was bugged a few patches ago, is now working fine as far as I can tell. Τώρα μου φαίνεται τίποτα το second item του Trundle. Όχι, καλό είναι το Roundwinds. Σας είπα και στην αρχή του game ότι επειδή οι άλλοι πρέπει να πάνε κρίτο όπως και τίποτε, το Roundwinds είναι value. Και κάνει και το slow, αλλά είναι Mountain Soul. Mountain Soul σε αυτή τη Λίλια θα σλαμάρει πάρα πολύ. Παίρνει fight. Μπλοκάρει εδώ πέρα ο Λαμπρόβ.
αλλά και την πόρτα του και εδώ πέρα έρχεται το slip. Το equalizer είναι πολύ καλό. Το equalizer είναι πάρα πολύ καλό και ο Λαμπρόφ θα πέσει. Δεν μπορεί να κουνηθεί και μετά ο Trundle χωρίς να έχει flash δεν μπορεί να μπει μέσα στο pit. Μπαίνει μέσα ο Jojo, παίρνει το Featherstorm. Και μετά ο Σούπα. Oh my god, Σούπα! Καθαρίζει τα πάντα μπροστά του. Θα ζήσει από τα χέρια της Άννη. Και ο Ελιόγια είναι αυτός που παίρνει στο κυνήγι τη μικρή Ανούλα μέσα στο ίδιο της το σπίτι. Θα την κυνηγήσει, θα την αφήσει πάρα πολύ low και μάγκες, θα την σκοτώσει με τα ίδια του τα χέρια. GG, GG, 2-1, 2-1, πάμε λίγο. In English we say reverse sweep. In Spanish we say reverse sweep apparently. As MKOI Τι λένε, τι έπαθε? win in this series. Χαν Σάμα γιατί δεν έκανε flash, γιατί νομίζω μόλις έπεσε από το Featherstorm έφαγε τα πάντα και δεν μπορούσε να φύγει μακριά. Είχε τους πάντες πάνω σου, το θέμα είναι ότι το fight ξεκίνησε λάθος. Πήγες πάρα πολύ deep και τιμωρήθηκες. Τιμωρήθηκες από τη Ρενάτα που τη τράβηξε στο ulti αλλά έπιασε 2 άτομα, από το slip σε equalizer που σε σκότωσε στο support και μετά ο Jojo έκανε τρομερά engage. Παιδιά, ο Jojo είναι καλός. Οκ. Θα βγάλει τον Swain του εδώ πέρα ο Broken Blade. What? Τι γίνεται? Αυτά είναι το draft που μας αρέσουνε. Γι' αυτό μαζευτήκαμε εκατομμύρια οπαδοί σήμερα στο stream για να δούμε αυτό το game. Και μετά είναι ο Victor στο last pick, παιδιά. Πάμε predictions. Με τι παίζει με Conqueror? 2 tempos, 1 phase rush. Είναι καλό το 3 mid. Νομίζω το 3 mid είναι παντού καλό. Είναι σε πολύ καλό state. Ο Tristana έχει πολύ καλό build. Εδώ μπορεί να κάνει buffer γύρω από το ulti της Νίκο για να ξεφύγει από τα ganks και της Sejuani ακριβώς το ίδιο. Και μπορεί ταυτόχρονα να γίνει πολύ μεγάλο split push threat. Ειδικά αν καταφέρουν να πάρουν ακόμα και χωρίς voids. Το champion κάνει τρομερή δουλειά στο side. Απλά αυτό που κοιτάω εγώ και μου αρέσει είναι όντως ο Swain. Παιδιά, αν ο Swain δεν πεθάνει one shot, βλέπετε ότι το damage της Ko είναι αρκετά πιο πεσμένο. Μπορεί να το εκμεταλλευτεί αυτό. After kind of the initial push, I believe, start to have control over that mid wave, and especially after that first reset. So a lot of it is just kind of MKOI trying to use kind of level 1 to 3 advantages to push waves, but after that it comes a little bit difficult. Even with LeBron looking for hooks. Κοίτα, εδώ ο Jojo abusari το Q2. Δεύτερο 3 παίζει πράσινα, οπότε έχει shield bass. Κάθε φορά που παίρνει ένα speed θα κάνει παραπάνω damage, οπότε κάνει Q auto και παίρνει πολύ HP από τον Caps. Είναι δυνατό, αλλά ο Caps εδώ πέρα απαντάει. Και πρέπει να θυμηθούμε ότι επειδή παίζει AD έχει καλύτερο sustain. Άρα δεν τον χαλάει full να παίρνει even trades. Hello Homelander. Θέλουμε να δούμε αυτό, θέλουμε να δούμε kill για το Hans. Τώρα εγώ είμαι με G2, θέλω να τελειώσει εδώ. Πολύ το πήγαμε. Δεν μου αρέσει το Draven γιατί δεν ξέρεις το Han Sama. Καλό. Κάντο. Έλα εδώ, όχι! Το πιάσαμε αλλά μας ξέφυγε. It's fine, ήταν καλό, παιδιά, είχε potential. Τον ακούμπησε έτσι λίγο, τον έκανε tickle. Επίσης είναι να τελειώσει το series μετά έχουμε το giveaway. Τι άλλο να κάνω ο άνθρωπος? Navigating their way through the minion wave, the bot lane of MKOI played it well to make it as hard as possible for LeBron to find that pick. Ζότσο μια χαρά κρατάει στο mid, respect. Περίμενα λιγότερο HP, αλλά νάτος! Το slow δεν πετυχαίνει, κάτω τον predict. Καλό! Πολύ καλό! Αφού του πήρε το flash, είναι good. Είναι το pick του Hans στο Draven. Ο Hans ήταν τρομερό Draven OTP. Οι Κορεάτες και όλος ο κόσμος του μπάναραν τον Draven. Το πέλει λεσβιάτα να μλάκι ρε. Μύρουιν ίσον Λαμπρόπουλος, το είπε και χθες ένας αυτό.
health advantage to move into mid and work with Alioy to contest the Scuttle Crab. Εδώ τα πρώτα μπορούσε και spellbook. Θα μπορούσε. Δεν είναι κακό. Αλλά εδώ στο top, ο Swain δεν θέλει να βγει μπροστά στα CS, παιδιά. Θέλει να στακάρει το passive. Θέλει να μαζεύει σιγά σιγά HP, να γίνει δαίμονας μετά με 3.500 HP Swain. Both the Raptors and the Crocs as a swap now comes through from Super and Alpha. Yeah, Super going for the cull here as well. Στο mid, ο Τζότζο χωρίς flash θα ζοριστεί 100%. Το ότι ο Λάμπρος έκανε flash στο bot δεν είναι καθόλου κακό, γιατί τώρα μπορεί να παίζει με hex flash και να κάνει cheesy play στα άλλα lanes. Και εδώ αν καταφέρει η Τριστάνα να βγάλει ένα slow με το W, μπορεί να πάρουν και kill. In the end, the lanes will be as they were, just reversed. With bot lanes up in the top side and the top lanes down in the bottom side. Αβατάριους έπρεπε, φίλε, να κερδίσει το και να μην το δούμε όλο. Απίστευτο. Άτμα, thanks to the follow man. Θα τώρα τον πετύχει ε, είναι full bonus για τον Swain. Αν τον πετύχει. But at that point, Mirwin's decided he's had enough trading, gets a slight health advantage, and it won't be for a while. Το Swain είναι τόσο καλό ρο 5 pick. Του κάνει cancel το recall. Γιατί είναι αν παίξει Swain σε ομάδα που την έχει burst για να σε σκοτώσει. Κάθε φορά, ρε φίλε, μπορείς να βγάλεις value. Το build-άκι σου είναι καλό. Τα αντικείμενά σου δουλεύουν μια χαρά σε αυτό το meta. Έρφαραν λίγο το Liandris, αλλά είσαι ok. Έχεις Rod of Fates μπορείς να βγάλεις. Έχεις Riftmaker που μπορείς να βγάλεις. Όταν σκοτώνει ο Swain παίρνει stacks. Όταν πετυχαίνει spell που είναι QW. Παίρνει stacks και κάθε stack είναι 12 HP αν δεν κάνω λάθος. Είναι παραπάνω. Early harass G2 have put down. Yeah, definitely getting out of that Blitzcrank Draven matchup, which seems to be what they want to do, at least throughout this early game. Super, as we said, just trying to farm up. Mid lane, Νάτος. jumps in, immediately silenced by the Arcane Storm. Οκ, του πήρα cooldowns, λέει ο Caps. Υπολογισμένο. Get all of the mana out of Jojo as well. Caps, realizing his HP, immediately sets his sight on some tasty berries to bring back that life total. And now supports make their way towards the mid lane. They need to be able to offer that cover, help get these waves pushed in. Alvaro can assist quite nicely along with Caps, and now Jungler is making an appearance. Ας μαζευτούμε όλοι στο mid, ρε φίλε, έτσι. Ειρηνικός χορό. Έλα το γουρούνι. Ο Μπίμπι παίζει καλά. Ο Μπίμπι έχει καλή σειρά. Ομολογουμένος. Πριν πήρε Gwen, δοκίμασε κάποια πράγματα που δεν δοκιμάζονται. Εδώ ο Λάμπρος θέλει να φαϊτάρει. Αφήνει και Ignite Draven. Θα φλασάρει μακριά η Σετζουάνι. Δεν θα πεθάνει από τα Whirling Axes. Αλλά πρέπει να φύγει μακριά, τώρα είναι low. Βέβαια ο Αλβάρο full HP, δεν έχει heal, έχει flash. Μπορεί να κάτσει εδώ πέρα λίγο να ψαρέψει κάτι, αλλά δεν είναι και πολύ καλό στο ψάρεμα, γιατί αυτό που κάνει είναι να ζήσει και να μην δώσει το kill στον Draven τόσο οριακά. Παιδιά, ούτε ο ίδιος πιστεύει ότι έζησε. Ψάχνει minion, θέλει W, το βρίσκει. Εδώ ο Αλβάρο αν έδινε το reset θα ήταν τόσο γελίο για την Koi. Για τα γέλια. Πάει το flash του Σούπα. Κάτω τον predict. Ξέρεις κάτι, το ακούω ρε Broken Blade, το ακούω. Μπορεί να μην βλέπω πια μετά από αυτό, αλλά το ακούω. But you can see that both teams are quite eager to fight, especially after we had quite a slow affair in game 3. Ήξερε τι έκανε, παιδιά. Δεν αμφιβάλλω. Ήξερε. Many people have gotten low, and you can see the adoration stacks continuing to ramp up behind Summer. And for MKOI, they've kind of just sacrificed Mirren in this early game. 185 stacks ο Draven. Και όσο πάει ανεβαίνει. Είδα ένα kill, τον μπαμπάτσικο με τα stacks και ο Draven κερδίζει. Άρα τώρα μπαίνουμε πάλι σε ένα mode όπου θα σκοτώσει, θα πεθάνει ο Draven. Τι πιστεύετε? Troll, τι λες γαμότ.
to struggle in the side lane against this Swain. Λίγο runes caps, δεν μπορούμε, είμαστε στο YouTube. Also give Jojo his first upgrade of the game. About to tick over to 100 stacks. Means that now he'll be at the point where he just has so much more wave clear. It's a very nice thing to have on the Victor. Broken Blade θυσιάζει το wave για να βαρέσει όταν. Being super annoying right now, proxying the wave a little bit. Πιάσαμε το 28 kill, ούτε καν. First two objectives exchanged between the two teams. MKOI obviously getting that dragon a few minutes ago. G2 getting the grubs, which will help with their push, especially with things like a Tristana. Δεν έχουμε διαφορές στο map ακόμα. Παίζουν πολύ ήσυχα early games. Πάρα πολύ αργά. It's also just very hard for MKOI to cross-map these plays. Like, what do you try and do? It's, do I just play for the Cassante on a dive? Απλά ο Draven και χωρίς flash. Θα στακάρει για τα επόμενα 3 λεπτά, θα στακάρει. Θα μπει στο επόμενο fight με 350 stacks. 350 stacks είναι 875 gold. Συν το kill πάμε για 1200 gold kill. Now also potentially looking at some plays on that top half of the map as MKOI try and take River back. This could be where G2 look to try and open the game with some early kills. I mean, you've talked about it. Και έχεις και έναν Swain, όπου από πίσω είναι άκρος ενοχλητικός και θα σε πρίξει. Καλησπέρα, Dets. Να το ξέρω, ο Hans δεν έχει flash, δεν έχει cleanse. Ο Ελιγιόγια με μία ulti όντως μπορεί να τον σκοτώσει. Αλλά εδώ έχεις LeBron James. Να παίζει για την μπασκέτα. Ο Draven στακάρει απλά πετυχαίνοντας όντραξ και μαζεύοντας τσεκούρια. Ο Swain στακάρει πετυχαίνοντας τα δύο spells του εκτοκίου. Stacking comms. Θέλεις έναν Smolder mid, έναν Nasus ζούγκλα και έναν Veigar support. Και στακάρουμε όλοι, παιδιά, όλοι. Πάει πίσω. Καλό, πήρε το reset και παίρνει το wave. Nice caps, πολύ καλό. Τον βλέπεις, λες γιατί φλάσσαρε. Λες γιατί φλάσσαρε, είναι τρελός. Αλλά το ήξερε. Γιατί αυτό που έκανε είναι να πάρει το reset πάνω στον Jojo, να κρατήσει το W. Τώρα δεν ξέρω, αν φλάσσαρε μπροστά στον Ελγιόγια, ο Ελγιόγια έχει κάνει Q. Ωραίο όμως. Καλησπέρα, Λαβερέ. Πήρε και το wave, ρε, ήταν το ιδανικό play. Έχασε ένα flash, αλλά έχασε ένα flash παίζοντας weak side χωρίς να χάσει minions. Και αφού δεν έχασε minions, είναι ήδη νικητής. Στακάρει το item του Νάτο, το stacking item για την Tristana. Ο Swain έχει βγάλει Rod of Ages, παιδιά, το draft πηγαίνει πολύ καλά για την G2. Το μόνο που μένει είναι να σκοτώσει ο Draven. Αν ο Draven σκοτώσει, μιλάμε για καληνύχτες, πολλές, μαζεμένες. Και έναν πόνο στο στομάχι. Βέβαια, αν πεθάνει, ο πόνος αλλάζει. Λαμπρό, θα πάρουμε 6. Το θέλουμε, νομίζω. Bloodthirster Draven, πάρα πολύ χαλαρό παιχνίδι. Το sustain είναι πάνω σου, ματσάρει στον BT της MF. Μπορείς να παίζεις trade αν θέλει να παίξει trade, δεν έχεις πρόβλημα πια. Παιδιά, δεν έχω πλάκα. Αυτούς τους δύο έχω βαρεθεί να τους βλέπω. Έχω βαρεθεί. Ο Broken Blade σε 13 λεπτά παιχνιδιού έχει πετύχει 11 spells. Και δεν λέω ότι είναι λίγα, αλλά πιστεύω ότι είναι λίγα. Έλα εδώ. Να το. 200 gold διαφορά. Έγιναν 1200 gold. Με double kill στον Draven. Κάντα 1600. Και εδώ ο Λαμπρόφ λέει όχι. Όχι, δεν θέλω το red buff. Θέλω την MF. Και να την έχω δικιά μου. Ο Draven ήταν οριακά μπροστά, παιδιά. Οριακά. Και τώρα δείτε το lead. Double kill. Θα χάσει το κάνον.
two ultimates at the expense of his cleanse. Yeah, MKOI just kind of feeling the pinch after that one, trying to make the play. Γιατί πραγματικά εδώ λέει πού περπατάει αυτός. Δεν γίνεται να περπατάει εδώ. Είναι παράνομο. Παιδιά, ο Hans δεν φλάσαρε. Ο Hans τον σκότωσε με ulti και μετά μάζεψε και ένα κόμπα. Δεν ξέρω πώς δεν έπαιξε από πάνω η MF. By the way, το Labros hate δεν θα είναι tolerated. Τον Mickey X τον αδειάσαμε. Τον Αλβάρο τον αδειάσαμε. Επόμενος ποιος είναι ο τάργα μας. Επόμενη γραμμή. Πούς ρε Κώστα, καλησπέρα. Αυτό ρε φίλε, Project PR, δεν θέλω να υπερβάλλω, chat, γιατί μερικές φορές λέτε ότι υπερβάλλω. Αλλά όταν κερδίσει ο Labros στο παγκόσμιο, τι skin λέτε να επιλέξει? Blitzcrank. Είναι Blitzcrank. It's already down to half HP, but as soon as Labrov and Hans Sama back away, it doesn't really matter too much. And this is kind of the problem with the fact that you have Tristana in a side lane now against the Kazante, because he just doesn't get to clear the way. Βέβαια σε αυτό το game, αν ο Draven τώρα φτάσει 2 items, δεν θα μπορεί η άλλη ομάδα να παίξει ποτέ fights. Οπότε παίρνεις Draven και υπάρχει Δράκος, Forsaris, υπάρχει Herald, Forsaris, υπάρχει Atakan, Forsaris. Τους λες, ελάτε να παίξετε ξύλο. Και όσο εσύ Forsaris, η Tristana παίζει side lane. Αν οι αντίπαλοι θέλουν να παίξουν fight, κάντε teleport. Η Tristana θα πάρει tier 2. Και αυτό να. Εντάξει, θα ήταν παρενόχληση αν το πετύχει, δεν το θέλει αυτό. Εντάξει, happens, κάποιοι συμβαίνουν. Θα ήταν παρενόχληση αν την έπιανε. Labrov Mickey X, έτσι παίζει το game. Μόνο έτσι κερδίζουνε. Troll, παίξε κανένα prediction να χάσεις ρε. Παίξε κανένα prediction. Ο Swain μου πώς είναι σκύλα. Whatever. Αφού έκανε cash out δεν χάνει τίποτα. Παιδιά, για αυτό το kill παίρνει το flash heal του Αλβάρο, παίρνει μικρό cash out στην MF και δεν χάνει stacks. Μια χαρά. Ο μόνος λόγος που η MF δεν είναι 2k πίσω είναι επειδή έχει Cal. Και τα gold από το Cal της αυξάνουν το overall. Δεν νομίζω ότι άξιζε να κάνει τίποτα. Απλά να δώσει το kill στην Nico, whatever. Στο επόμενο fight τους κάνεις μπάλα. Κοίτα, το πρόβλημά μου είναι ότι ο Broken Blade δεν έχει σταυρώσει spell. Έχει 200 HP στο 17, δεν είναι πολλά. Yeah, no TP on Jojo with him answering the top wave. I don't think MKOI would really want to challenge this. You see a few ghost Sejuanis walking in, but it's just Alvaro. Καλά, ο Αλβάρο που δεν έχει cooldown στο W και απλά πετάει κλόνους. Fun. Δεύτερος Δράκος. Done. Ο Swain έχει πετύχει 13 skills αν δεν καλά, 14. Πόσο. Όχι, 17. Είναι απλό το τζάρουνε. Ρε φίλε, να βλέπεις τώρα, αυτό ήταν free. Πόσο εύκολα να το τζάρει το εψιλόν σου. And this then gives Capson a window where he can regroup with his team and they can set their sights on things like the mid tower, or instead he can catch the mid wave while the rest of G2 turn their attention towards bot. Το W είναι πολύ ενοχλητικό. Είναι σπαστικό, παιδιά, εδώ πέρα.
Η Νίκο βοηθάει πάρα πολύ στο Vision και στο να μπλοκάρει τον Blitz, να μπλοκάρει τα παιδιά του Maokai. It does mean you're just constantly ceding ground in your own jungle, and there's this rotation that you were talking about, Betty. They push in mid, now they start to move back up towards caps. It's just this push-pull constantly from G2. Denying jungle camps as Θα well βουτήξει. all the way along. Skirmishes about 3 camps ahead of Elioya right now. Heartsteel on Elioya finished, but no procs on it as of yet. Super has to back away. Does have the barrier and the flash, but again, Skirmishes in the area to protect G2 if Elioya looks for the engage. There's the mid-tier 1 falling. And it's clean. Doing it by the book there. And it's just as Αν η passive σου, ακούστε με λίγο, αν η passive σου το value που δίνει είναι 240 HP στο 20, δεν είναι value. Ο Sion αυτή τη στιγμή θα έχει 1000. Εντάξει, μπορεί να λέω πολλά. 700. Τα fits τα έχουν G2, ναι. Γιατί έχουν 3 kills και έχουν πάρει και τα objectives. Και έχουν πάρει και το tower από το top lane. Αλλά πάλι τους τελειώνουνε βασανιστικά. Δεν βιάζονται, παίρνουν τον χρόνο τους. Αλλά ήταν καλό battle mates. Πρώτη σημασία έχει, είναι το passive. Παίζεις εναντίον κασάντες στο lane. Είναι πολύ λίγα 17 spells σε 20 λεπτά laning phase. Δεν έχουν φύγει από το lane. Είναι όλη την ώρα στο lane. Από τον κλόνο πήρε HP. Πήρε από τον κλόνο HP, βρήκαν το play. Καλό φαίνεται, αλλά ο Swain τώρα γίνεται δαίμονας. Και ο Swain δεν θα πεθάνει. Παιδιά, βρήκαμε το play. Θα βαράει spells στον κλόνο που πετάει ο Αλβάρο. Παίρνει HP. Big. Έπεσε το chat μου, δεν βλέπω chat. By the way, μου λέει connecting to chat. Α, εδώ βλέπω. Καλό ήταν, εκεί πέρα το Blitzcrank δεν μπορεί να κουνηθεί κιόλας. Έκανε το cleanse του, πέθανε, αλλά... Παιδιά, το scaling δεν είναι με τους Koi. 2 tanks, μία MF που θέλει πολύ καλό σετάρισμα. Καλό scale Victor, δεν λέω. Αλλά οι άλλοι έχουν Draven, 2k μπροστά, Tristana, 1400 μπροστά με 0 kills. Όχι cash out και ιστορίες, απλά μπροστά. Και scaling, παντού. Ακόμα και ο Maokai θα είναι σπαστικός. Εδώ τα σπάει όλα. Wait, βλέπω 2,1k αν είναι το Cal. Ρε, το Cal είναι ό,τι πιο bait υπάρχει. Είναι παραπάνω, αλλά ο Draven πρέπει να έχει gold πάνω του. Πρέπει να έχει λίγο gold πάνω του όμως. I think he'll be in a position to just stand in the front line and not really worry about the damage. Him and Skirmishes just stand in front and hope that they can survive through while Caps and Hansama really open up. If LeBron can find a hook, obviously it changes. Skirmishes σε Maokai, λίγο βασανιστικό, αλλά εντάξει, τα δεχόμαστε αυτά. Εσύ έχεις πολύ armor, αλλά πάλι νιώθεις. Οκ, νιώθεις πολύ. Και εδώ είναι το side lane pressure που λέγαμε. 3 voids Tristana, μπορεί να κουμπίσει λίγο τον πύργο, half HP να τον πάει. Δείτε. Και τώρα φεύγεις και στο επόμενο wave είναι δικό σου. Με 2 minions το κάνεις αυτό. 2 minions. Αν πάρεις 700 gold από εκεί, it's over. Ο Draven 180 stacks, ριζότο στο bot lane. Και να το φλασάρει, δεν πάει πουθενά. Κάνουνε teleport, θέλουν να πάρουν τον Jojo πριν κουνηθεί. Ωραίο το E. Να το κι άλλο cash out. Ο Draven μου έχει πάρει 3 kills με 3 gold, καλά gold. Πήρε 4 και πριν πήρε κι άλλο. Πριν στο fight το πήρε ο Hans. Όχι ψέματα, δεν το πήρε ο Hans. Τρολιές λέω. Αυτό ήταν το καλό cash out. Είχε πάρει 2 στο πρώτο fight, μετά τον dive και μετά αυτό. Πάει και το tower. Έπαιξαν πολύ καλά μαζί με τον Draven. Οκ, πολύ καλό παιχνίδι μαζί με τον Draven.
they've been playing around these objectives very effectively, and when you compare the compositions, I mean, you said it in Draft Medic, AD carries are just good at taking towers. Yeah. Double AP items as well for Skewmond on this Maokai. We talked about him being tanky. Μπράβο ρε φίλε, respect στους G2. Επιτέλους βλέπουμε την εικόνα την πραγματική τους. Γα παίζει ωραίο Hans αυτό το pick. Παιδιά είναι το pick του. Είναι, όσοι δεν έχετε δει Hans Sama με αυτό το pick, έχετε χάσει επεισόδια. I do think though it's kind of like Betty was saying, it's like all they want to do is just keep finding these picks, and it's not even just in this game. I feel like it has been a series-long thing where G2 have just gone for this, hey, avoid. Έχουν σε πλήρη έλεγχο το game. Ναι ρε, είναι όλο δικό τους. Το κρατάνε από παντού και το προηγούμενο game ήταν και αυτό winnable, αλλά εντάξει και η Koi δεν είναι κακή ομάδα, μπορούν να βρουν ένα game όπου πόπαραν και είχαν και ωραίο draft. Και ακόμα δεν έχουμε φτάσει καν στα μεγάλα spikes. Δεν μπορεί να το κάνει τίποτα οι άλλοι. Πω! Πω! Ο Τζότζο δεν μπορεί να κάνει κάτι, παιδιά. 2 dot items δεν είναι αρκετά. Τώρα εδώ ο Caps θα πάρει το bot wave. Μην κάνεις καν TP, αδερφέ μου. Λίξ το αν πάνε στον Baron. Λίξ το. Θα κάνει TP, κάνει TP, κάνει TP. Ο Ελγιόγια θέλει να μπει. Ο Λαμπρόβ ζοουνάρει. Έρχονται οι ρίζες. Λοκάρουν Ελγιόγια. Μπει μέσα ο Broken Blade και παίρνει πάνω του με δαιμόνια φόρμα. Ο Caps βρίσκει το Μύρονα και του. Τι damage του κάνει! Η Τριστάνα μου είναι τέρας! Θα πηδήξει, θα πηδήξει. Παιδιά, τι damage του έκανε! Πού πέρσταρε! Holy smokes! Ένα ακόμα fight! Ένα ακόμα fight! Και μιλάμε για το τέλος του game. Αλλά τίποτα δεν έχει τελειώσει. Μέχρι να σφυρίξετε τις παιδιά. Μόλις τελειώσει το series, κληρώνουμε τα ακουστικά. Είναι σήμερα αυτό, είναι σήμερα. Πού ήταν αυτή η G2 όλο το split? Έλατε. Δείτε εδώ, δείτε damage. Του τζούκαρε τα πάντα. And now 27 minutes in, MCoy's backs well and truly against the ropes. They do have the lower bracket. Η διαφορά στο AD 4.000 gold. Η διαφορά στο mid 3.500 gold. Το support μας είναι πίσω, αλλά δεν πειράζει. Ο Han Sama τρόλε και έδωσε shutdown, γι' αυτό δεν μπροστά η Νίκο. Koi do lose this series, they've guaranteed a top 3 spot. That's not going to be quite enough to lock MSI, but one series left for them. Yeah, we'll see if they can hold on. So far throughout today's best of 5, they have been very resilient and have made it difficult for G2 to close out a game. We'll see if they can do it again. Jojo. Τον έπιασε. Και δείτε τώρα τον Broken Blade. Οκ, για να το πάνε μπορούν να τον σκοτώσουν. Απλά το βάζουν στα πόδια. Κοίτα, το Demonic Ascension είναι κάτω. Αλλά δείτε τον Caps. Ο Caps είναι μόνος του και πουσάρει στο mid. Έχει ανοίξει τη βάση, μπορεί να πάρει το inhib. Και μετά επόμενο στόχο stop και bot lane. Δύο inhibs. Έρχονται οι ρίζες, τις μπλοκάρει λίγο Κασάντε, αλλά και αυτός δεν ταγκάρει πάρα πολύ. Το hook πετυχαίνει το Λαμπρόφ. Ο Λαμπρόφ και ο Skewmond, by the way, φαίνονται οι ίδιοι στο game. Είναι πολύ παρόμοια τα μοντέλα στα champion τους. Ελγιόγια, δεν μπορείς. Δεν υπάρχουν cooldowns. Μόνο ο Αλβάρο μπορεί να κάνει engage, αλλά θέλει flash. Αν να πάρουν soul. Και έχουμε τρέχτικο σολαλίτικο. Οκ, θα ξεκινήσει το sprint.
Αλλά ο Draven δεν γίνεται να είναι τόσο fed. Δεν γίνεται να βγει και τέλεια αυτό το game. Ο Hans έχει φλασάρει καμιά φορά. Καλή ερώτηση. Νομίζω δεν τον έχουμε δει να φλασάρει. Απλά λέει χωρίς summoners. Hard mode το game. Με Sams είναι άδικο. Dismantling the map with 313 CS at 29 minutes. The man has had a monster game for. Ποιοι λέγανε ότι ο Caps. Είχα ακούσει λίγο Caps slander. Ότι ο Caps έχει πέσει. Ότι οι G2 έχουν πέσει. Ότι ο Skirmishes δεν είναι ο αμφισβήτητος GO της ζούγκλας. Ανδιαφυσβήτητος, συγγνώμη. Η case είναι loser bracket. Και παίζουν την επόμενη εβδομάδα. He's sitting on 2.4k gold right now. Who needs to spend? Add the pressure. He's still waiting. Seeing if Mirwin steps a little bit too far forward. G2 pushes to the top side now. He jumps onto Mirwin. Η Tristan είναι bot. Only half of Mirwin's health. With not even using the Έλα εδώ! Και μετά με το δαιμόνιο μπροστά, ρε φίλε, απλά να ταγκάρει τους πάντες πριν μέσα ο Caps. Χτυπάει τον Ελιόγια! Mirwin είσαι επόμενος, μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις, αλλά πάλι είσαι κάτω! Και ο Αλβάρο ακολουθεί G2. Κλείνουν τη σειρά στο 3-1, αλλά όχι μόνο αυτό. Περνάνε MSI, ο Λάμπρος θα είναι στο MSI. Οκ, big! Και τώρα μένει μόνο ο Βλάντι να γκαπάρει όλο το loser bracket και να έρθει και αυτός. Huge. Μπράβο G2.